Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Super Basketball και απόψε μετά την πρώτη βραδιά για την Ευρωλίγα και το Top 16. Ο Ολυμπιακός ιτήθηκε στην Κωνσταντινούπολη με 84-70 από την Ανατολού Εφές. Σε ένα μάτς που φάνηκε ότι το παλεύει ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο, αλλά από εκεί και πέρα η αστοχία του και γενικότερα η δυστοχία στην επίθεση οδήγησε την ομάδα του Σανίβκοβιτ σε μια εύκολη νίκη. Ο τίτλος του Sport24GR, όχι ότι επιλέγουμε ανάμεσα στο κόντρα, αλλά ήταν αρκετά εφάνταστος με το Σάδε Ντρέιπερ, καθώς ο Ντρέιπερ ήταν πολύ εύστοχος. Καλησπέρα, να κάνω και την πάσα γρήγορα στο Στέφανο Τριαντάφυλλο και την Νίκη Μπάκουλη που είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Ο Ντρέιπερ ήταν πολύ εύστοχος. Ο Ιβκοβιτς δεν τράπηκε, αυτό που λέει το λιντάκι του Sport24, να κερδίσει την πρώτη ομάδα και έτσι έφτασε ο Ολυμπιακός στην πρώτη του ήττα για το Top 16. Καλά, προερχόταν και από μεγάλη ήττα, έτσι. Δηλαδή, στο Νόβγκοροντ, αυτό το θέρετρο, το τουριστικό, την περασμένη εβδομάδα που είχε χάσει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε είχε πολλά πράγματα να αποδείξει η ΕΦΕ. Συμφωνείς, coach? Ότι είχε παραπάνω κίνητρα. Συμφωνώ επίσης, να συμπληρώσω. Να ξέρεις ότι τόσο κοιτούσαμε το βλέμμα, το ήξερα αυτό το βλέμμα, ότι τον είχες διακόψει από μια σκέψη που είχε έτοιμη να πει κάτι. Αυτό το ήθελα να μείνει σε την μπάλα, την μπουκιά από το στόμα. Αυτό ποτέ. Η μεγαλύτερη αλήθεια αθλητική που δεν λέγεται ποτέ είναι ότι δεν υπάρχει κάποιος πρώην. Μάλλον κανείς δεν θέλει να κερδίσει μια ομάδα όσο ένας πρώην της. Καλά, εντάξει. Κανείς ποτέ, δηλαδή. Σε όλες τις σχέσεις. Σε οποιοδήποτε, έτσι. Δεν υπάρχει νομίζω. Πολύ σωστή παρατήρηση. Και ο Ιβκοβιτς προφανώς θα έχει μεγάλο κίνητρο σε αυτό το μάτς. Ενώ το σχολείο συνεχίζω τον τίτλο που είναι αρκετά εύστοχος. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν ο εμπνευστής. Ο Γιάννης Ερέτης. Γιάννης Ερέτης, συγχαρητήρια. Αλλά είναι μια αλήθεια, δεν υπάρχει. Δηλαδή, όσο αγαπητός, να έχει αγαπηθεί από τον κόσμο, να έχει δεθεί με την ομάδα, όταν παίξει αντίπαλος, θα θέλει έστω μέσα του να κερδίσει για πολλούς λόγους. Καλά, έχει και ιδιαίτερη ατζέντα εκεί που είναι, έτσι, γιατί πρέπει να αποδείξει. Είναι η πρώτη χρονιά που έχει αναλάβει 100%. Ναι, δεν το λέω το συγκεκριμένο, προφανώς. Οπότε ξέρεις, τώρα η ντροπή μάλλον πέρασε σε 60η μοίρα, δεν είχε. Στο live blog της εκπομπής σε Sport24GR και Contra.gr μπορείτε να αφήνετε ερωτήσεις και σχόλια, καθώς και να απαντάτε στην ερώτηση της εβδομάδας, όπου είναι ένα θέμα που έχει ήδη αρχίσει να τοποθετείται ο κόσμος στο live blog. Αν χρειάζεται ενίσχυση στη θέση 5 Ολυμπιακός. Θα δούμε στην πορεία και τα αποτελέσματα μέχρι στιγμής της απάντησης. Πώς να πούμε ότι ενισχύεται και ο Παναθηναϊκός. Το είπατε? Όχι, δεν είπαμε. Δεν πρόσεχα πριν. Σε ευχαριστούμε. Ο Παναθηναϊκός προχώρησε στη συμφωνία, εξομεγραμμένη ανακοίνωση με τον Λαουάλ ή όπως θέλουμε να το αποκαλούμε. Εντάξει, από την Αφρική, Λαβάλ μάλλον. Τον Γκάνι. Όχι τον Ολασένη Τζασάρη. Όχι της, αυτό που συναντήσαμε φέτος, που έπαιζε πέρσι στο Μιλάνο, πρόπερσι στη Ρώμα και το καθεξής. Είχε απασχολήσει και τον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος, το προηγούμενο καλοκαίρι, όχι αυτό, πριν πάει στο Μιλάνο. Είναι ο παίκτης που ψάχνει ο Παναθηναϊκός, το αθλητικό πεντάρι, στη Λάσμε, να το πούμε έτσι πιο κωδικοποιημένα. Και έχει προκαλέσει και τα σχόλια των φίλων του Ολυμπιακού. Ναι, γιατί είναι 3 στα 4, ότι άμεσα ενίσχυσε στο 5 και ειδικότερα. Γιατί όχι Λαβάλ. Και γιατί όχι Λαβάλ. Γιατί δηλαδή τώρα ο αφού υπήρχε ο Λαβάλ. Όπως υπήρχε πέρσι όταν γινόταν συζήτηση με τον Γκόλινς, αφού υπήρχε ο Ράιτ. Μέχρι ο Ράιτ να υπογράψει. Και να πάει σε μέσους όρους προπό, ήταν γιατί δεν πήραμε το Ράιτ. Ήταν επειδή τώρα προέκυψε πάλι κουβέντα για τον ψηλό, έπαιξε κάποιο ρόλο σήμερα στο μάτς, το ότι αυτή η γενικότερη συζήτηση για το αν ο Ολυμπιακός χρειάζεται ενίσχυση ή όχι. Ότι ή απλά είναι μια αντίδραση. Με διορθώνει ενώ της Ψηλόπουλος έλεγε ότι τον ήθελε ο κότς Μπατζόκας το καλοκαίρι του 2013, τον Λαβάλ, αλλά προτίμησε τον Ντάνστον. Πριν 2 χρόνια. Το ίδιο λέτε, παιδιά, με άλλα λόγια. Είχες καμιά ερώτηση όμως. Ότι αν, επειδή τώρα έχει ξεκίνησει μια κουβέντα πάλι για την ενίσχυση του Ολυμπιακού στη θέση 5, το αν αυτό στα απόψινό μάτς κάπου φάνηκε ή απλώς είναι μια ψυχολογική αντίδραση του κόσμου. Μπορεί κάποιος να το διαβάσει και έτσι. Μάλλον το συμπέρασμα μπορεί να διαβαστεί και έτσι. Το πρόβλημα του Ολυμπιακού για μένα ήταν η εικόνα των 2 ημιχρόνων είναι ξεκάθαρη και ίδια. Δηλαδή ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο έβαλε μεγάλη πίεση στην ΕΦΕΣ, έπαιξε πάρα πολύ δυναμικά στην μπάλα. Αν κάποιος παρατηρούσε λίγο καλύτερα το παιχνίδι, θα βλέπε χαρακτηριστικές φάσεις που η επίθεση της ΕΦΕΣ είχε τραβηχτεί πάρα πολύ έξω. Από την πίεση του Ολυμπιακού, είχε βγει έξω πολύ μακριά το καλάθι, έξω από τα 6 χιλιόμετρα στα 8 μέτρα. Αντιστράφηκε αυτή η εικόνα στο δεύτερο ημίχρονο. Η ΕΦΕΣ ήταν αυτή που βάλε αυτό το πρόβλημα. Και είδαμε ότι ενώ οι Τούρκοι αντέδρασαν με έναν συγκεκριμένο τρόπο στο πρώτο ημίχρονο, ο Ολυμπιακός δεν είχε τον τρόπο να αντιδράσει. Ποιος είναι αυτός?
Θα βοηθούσε ένας ψηλός. Θα βοηθούσε ένας ψηλός. Ναι, δεν είναι απαραίτητο όμως. Η ΕΦΕΣ το έκανε και με τον Κρίστιτς. Βρήκε λύση με τον Πιέλτσα με έναν άλλον τρόπο. Μπορούμε να πούμε περισσότερο σε αυτό. Αλλά πήρε φάσεις από το low post. Γιατί είναι κανόνας ότι όταν το παιχνίδι πάει πάνω κάτω, όταν ο ρυθμός έχει αυξηθεί, όταν η άμυνα σε τραβάει μακριά από το καλάθι, ο ασφαλέστερος τρόπος να τη βάλεις να αλλάξει το ρυθμό είναι να βάλεις την μπάλα μέσα στο καλάθι. Να πάει η άμυνα πιο χαμηλά, να αλλάξει ο ρυθμός, να αλλάξει όλη η εικόνα. Ο Ολυμπιακός δεν το κατάφερε αυτό, πήγαινε να παίξει μόνο περιφερειακά. Είναι χαρακτηριστική νομίζω η φάση. Προσωπικά θυμάμαι μόνο το κερδισμένο φάουλ του Πρίντεζη όταν η διαφορά είχε πάει στους 15 πόντους. Δεν ξέρω αν θυμάστε τη φάση που κέρδισε αρκετά με τρίπλα. Ήταν η μόνη φάση του δεύτερου ημίχρονου που κάποιος παίκτης του Ολυμπιακού με τρίπλα έφτασε μέχρι μέσα στο καλάθι. Νομίζω κάποια στιγμή και ακούστηκε ότι δεν είχε δίποτα. Έτσι. Δεν έβαλε το πρώτο στο τελείωμα το μάτς. Στο πρώτο ημίχρονο είχε πολύ ψηλά ποσοστά, είχε 6-10. Στο δεύτερο, το έβγαλα προηγουμένως, αλλά τώρα το ξέχασα, μισό λεπτό. Είχε 6-10 στο πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο είχε 3-11. Δεν είχε σύμμαχο την περιφερειακή ευστοχία που είχε στο πρώτο μέρος και μοιραία έμεινε πίσω στο σκορ. Ο Βαγγέλης σημειώνει ότι η συζήτηση για το 5 του Ολυμπιακού προκύπτει την πολύ κακή χρονιά που κάνει ο Ντάνσον ως τώρα. Δεν θα διαφωνήσω και πολύ. Δεν ήταν πάρα πολύ κακό σήμερα πάντως. Για το γενικότερο πλαίσιο και το πώς έχει ξεκινήσει η κουβέντα και συζητιέται μέχρι και πλέον Φεβρουάριο. Στέφανε, θέλω να σχόλιο, λέει Παντελής, για σένα ποια ήταν η τακτική αντιμετώπιση του Ιβκοβιτς στον Σπανούλη. Είναι ο μόνος που τον κράτησε σε 2 πόντους και μια ασίστ φέτος στην Ευρώπη. Όχι, δεν ήταν. Η αμυντική αντιμετώπιση ήταν οι συνηθισμένοι που παίζουν περισσότερες ομάδες πλέον το Σπανούλη. Προσπαθούν να τον παίξουν δυναμικά, με τον ψηλό να αναχαιτίζει το δρόμο του, να μην το επιτρέπουν δηλαδή να μπει στη ρακέτα. Και από εκεί και πέρα, αν ο Σπανούλης είναι αρκετά επιθετικός στον ψηλό, γίνεται αλλαγή αυτόματα. Μην ξεχνάμε ότι είχε απέναντι τον Λάσ με έναν παίχτη που τον είχε σταματήσει και στα ντέρμπι. Δηλαδή τον πήγαινε αρκετά καλά στα ντέρμπι, στα μεταξύ τους μονομαχίες. Ήταν η συνηθισμένη άμυνα. Οι περισσότερες ομάδες παίζουν το Σπανούλη έτσι και στο τελευταίο μάτς με τα τρίποτα του Σπανούλη η άμυνα ήταν ίδια. Απλώς ο Σπανούλης δεν είναι ότι βρήκε έναν διαφορετικό τρόπο, απλά απέναντι σε αυτή την άμυνα σούταρε μαρκαρισμένος, ήταν εύστοχος και βρήκε ρυθμό έτσι. Οι περισσότερες ομάδες πάντως πλέον έτσι αντιμετωπίζουν τον Σπανούλη, δίνοντας βοήθειες από άλλους παίχτες. Στο πρώτο μήχρονο είδαμε μπήκαν τα σούτ μπροστά ο Ολυμπιακός από τους συμπαίκτες του Σπανούλη πλέον. Στο δεύτερο μήχρονο, όταν δεν μπήκαν αυτά, φάνηκε η κακή μέρα του αρχηγού του Ολυμπιακού. Να πούμε ότι πέρα από την ήττα και το μείον 14 δεν είναι και το πιο θετικό αποτέλεσμα για τον Ολυμπιακό όσον αφορά τη διαφορά πόντων και το πώς μπορεί αυτή να διαμορφώσει τα πράγματα στη συνέχεια. Δεν γνωρίζουμε ακόμα, εντάξει. Και βάσει το τι γίνεται και στον άλλο όμιλο, πλέον καλύτερα να πούμε λίγο τα αποτελέσματα. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος για τα λέω μπροστά μου. Μακάμπι, νέα νίκη 90-86 στη Ρεάλ Μαδρίτης. Η Μακάμπι με αυτό το αποτέλεσμα είναι νωρίς, το ξέρω, θα κάνουμε τη γνωστή κουβέντα το top 16, αλλά έχει αυτή τη στιγμή το βαντάζ την δεύτερη θέση. Κάτι που αναμένεται να μπερδέψει αρκετά τα σταυρώματα στους 8. Ο Ερυθρός Αστέρας κέρδισε πάρα πολύ εύκολα το 86-69 την Άλμπα Μπερολίνου, πρώτη νίκη για τους Σέρβους. Η Τσέζεκα κέρδισε στην παράταση 103-95 την Ίσνη, την ευχάριστη έκπληξη της διοργάνωσης και του Top 16. Η Λαμποράλ εξίσου, μάλλον πολύ εύκολα, 102-83 το Μιλάνο, την απογοήτευση της διοργάνωσης. Και το πέμπτο παιχνίδι ήταν αυτό που συζητήσαμε προλίγου. Αύριο υπάρχει το Ουνικάχα Μάλαγα Φενέρμπαχτσε για τον όμιλο του Ολυμπιακού, το Μπαρτσελόνα Ζαλγκίρις Κάουνας και το Παναθηναϊκός Γαλατασαράι για τον όμιλο του Παναθηναϊκού προφανώς. Μάλιστα. Πάμε στην Κωνσταντινούπολη που είναι ο Γιάννης Φιλέρης και βρέθηκε εκεί να μεταδώσει το παιχνίδι για το Sport 24 Radio 103. Γιάννη, καλησπέρα, μας ακούς? Καλησπέρα, σας ακούω. Έχω δίπλα μου τον Βαγγέλη Αγγέλου, μόλις βγήκε από τα αποδυτήρια. Τελείωσε το παιχνίδι, η ΕΦΕΣ έχει νικήσει, να μιλήσουμε λίγο με τον Βαγγέλη. Λοιπόν, κύριε Αγγέλου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, coach. Και συγχαρητήρια. Η ομάδα σας στο δεύτερο ημίχρονο έκανε αυτό που έπρεπε. Έτσι δεν είναι? Τι ήταν όμως αυτό που έπρεπε να κάνει? Τι ήτανε? Τώρα είναι μια σειρά όταν δουλεύεις σε μια ομάδα και υπάρχει αγώνας να την ετοιμάσεις, να βρει τον εαυτό της και να βρει τη χημεία της. Εμείς είχαμε πει ότι αυτό το παιχνίδι είναι το παιχνίδι αυτό που χρειαζόμαστε την κατάλληλη στιγμή να βρούμε τον εαυτό μας, που είχαμε χάσει την αυτοπεποίθησή μας στην Ίσνη. Οπότε πριν μιλήσουμε για τακτική, η αποφασιστικότητα των παιχτών και η δύναμη ήταν καθοριστική.
Ωραία. Τον δίνω τώρα στη τηλεόραση. Θα το ξαναπάρουμε σε λίγο. Ωραία. Στην τηλεόραση, έτσι, ναι. Ωραία. Ακούσατε πάντως τι είπε στην αρχή. Ναι, πολύ καθαρά. Και ήταν και ένα από αυτά που συζητούσαμε όσον αφορά με το πόσο δυνατά έπαιξε η ΕΦΕΣ στο σημείο το παιχνίδι. Ωραία, μας έδωσε το στίγμα ότι η ΕΦΕΣ ήταν μια ομάδα που ήθελε πάση θυσία να πάρει το μάτς, γιατί αν έχανε και αυτό το παιχνίδι μετά την ήττα της από την Νίζη, τα πράγματα θα ήταν πολύ δύσκολα. Δηλαδή θα είχε αρνητικό ρεκόρ 2-3, τώρα είναι στο 3-2, άρα είναι και αυτή μέσα στο πρόγραμμά της. Θα έλεγα ότι μέσα στο πρόγραμμά του είναι και ο Ολυμπιακός, με την έννοια ότι το να χάσει εδώ στην Κωνσταντινούπολη από την ΕΦΕΣ είναι μια ήττα εντός προγράμματος. Δεν ήταν όμως μέσα στο πρόγραμμα, νομίζω, η εμφάνισή του στο δεύτερο ημίχρονο, γιατί έπαιξε, ή μάλλον δεν εμφανίστηκε στο δεύτερο ημίχρονο και ήταν σαν να έλειπε ο Ολυμπιακός και έπαιζε η ΕΦΕΣ κάνοντας αυτά που είχε σχεδιάσει πριν από το παιχνίδι. Πράγματα που στο πρώτο ημίχρονο δεν ήταν τόσο φανερά, γιατί ο Ολυμπιακός είχε μια πολύ μεγάλη ευστοχία από μακριά, 6-10 τρίποτα, και κατάφερε να είναι μπροστά στο σκορ. Είχε μάλιστα και 7 επιθετικά rebound, 2 στοιχεία που του έδωσαν την πρωτοπορία στο σκορ στο πρώτο ημίχρονο. Και πολλές επιλογές μάλιστα σε αυτό το διάστημα, και με τον Μάντζαρη και με τον Λαφαγέτ, που είχαν πάρει τη σκητάλη από τον πολύ κακό σήμερα Βασίλη Σπανούλη. Τελείωσε το μάτς μόλις με 2 πόντους, με 0 assist. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο δεν έχει ξαναγίνει και δύσκολο θα ξαναγίνει, για να λέμε την αλήθεια. Φυσικά όλοι δικαιούνται ένα κακό βράδυ, το δικαιούνται και ο Σπανούλης και ο Ολυμπιακός, αρκεί φυσικά να μην επαναληφθεί η συνολική εμφάνιση του δεύτερου μέρους. Μάλιστα. Ντούντα. Ο Ντούντα ήταν, εντάξει, ευχαριστημένος από την νίκη. Είχε και το πρωί τις χειραψίες και τις αγκαλιές με τους ανθρώπους του Ολυμπιακού. Άλλωστε το Πειραιά ήταν μέχρι πριν από 2 χρόνια το αφεντικό, όπως λέμε, και εντάξει, ήταν και αυτός φορτισμένος, θα έλεγα, να παίξει εναντίον του Ολυμπιακού. Δεν είναι εύκολο για τον ίδιο, βέβαια, φυσικά και αυτός ήθελε να πάρει τη νίκη, όπως όλοι οι ΕΦΕΣ. Μου έκανε εντύπωση ο Ντοντάι Τρέιπερ και έχει βάλει και ένα πολύ ωραίο τίτλο στο Σπορ 24, έτσι. Ναι. Να τα λέμε, είναι του Στέφανο αυτός ο τίτλος. Όχι. Ήταν του Γιάννη Σερέτη. Καλώς είναι. Μου κάνει εντύπωση γιατί ο Ντρέιπερ είναι ένας πολύ καλός παίκτης, έτσι. Είναι και στη Ρεάλ είχε ρόλο και στην ΕΦΕΣ έχει, αλλά δεν είναι και ο καλύτερος σουτέρ του κόσμου. Αλλά τελείωσε το μάτς με 4-4 τρίποτα στο δεύτερο ημίχρονο και ήταν το κλειδί για να πάρει η ΕΦΕΣ την διαφορά. Και νομίζω ότι ο καλύτερος παίκτης, θα το έχει να το λέει στα εικόνα, είναι τον Ματζάνικ με την καταπληκτική άμυνα στο Σπανούλη. Δεν του άφησε ούτε ένα διάδρομο, Στέφανε. Συμφωνείς? Συμφωνώ, ήταν πάρα πολύ καλός. Αν και εγώ θα ξεχώριζα έναν άλλο παίκτη, τακτικά, όχι τόσο στατιστικά. Ο Μπιέλιτσα ήταν ένας παίκτης που αποτέλεσε το κλειδί για να ξεκλειδώσει την επιθετική άμυνα hedge-out του Ολυμπιακού. Ναι. Και έπαιξε και με 2 ψηλούς εκεί ο Ιωκός, και τον Μπιέλιτσα και τον Κρίστιτς. Κάτι που ενδεχομένως να ευνηδίασε τον Ολυμπιακό. Αλλά ναι, ήταν κλειδί και ο Μπιέλιτσα, που συνήθως παίζει στο 5, έτσι. Εδώ ήταν στο 4. Ήταν στο 4. Πάντως, εντάξει, χρησιμοποιούσαν, είναι 2 παίκτες που μπορούν να σουτάρουν και να πασάρουν. Γι' αυτό το χρησιμοποιούσε μαζί, για να ανοίξουν μετά την. Να ανοίξουν την άμυνα. Να ανοίξουν την άμυνα στην πρώτη πάσα και να γίνουν αυτοί οι δημιουργοί. Κάτι που έκαναν πολύ καλά. Κοιτούσα λίγο τώρα, γι' αυτό είμαι και απορροφημένος, δεν κοιτάω την κάμερα που φωνάζει μέσα ο Αλέξανδρος Ζαχωρίτης. Τελευταίο παιχνίδι του Βασίλη Σπανούλη με 1 assist. Ήταν το περσινό παιχνίδι, το τελευταίο στο ΣΕΦ με τον Παναθηναϊκό. 1 assist του έχουν χρεώσει. Μία έχουν χρεώσει. Είχε 1 στο παιχνίδι του ΣΕΦ και 0 στο ΆΚΑ στο αντίστοιχο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Δηλαδή απέναντι στο Λάσμε.
Ναι, μπράβο. Ο Λάσμε έδωσε καυτέ, ναι, γιατί έβγαινε πάντα σε βοήθεια ο Λάσμε, αλλά και όταν δεν ήταν ο Λάσμε. Ναι, όχι, το λέω τώρα σχηματικά περισσότερο. Έτσι, ναι. Το κοινό σημείο. Γιάννη, σε κάτι πιο ρεπορταζιακό, επειδή ήσουν και με την ομάδα αυτές τις μέρες και γράφουν οι φίλοι για ισπανικά δημοσιεύματα και προχωρημένες συζητήσεις του Ολυμπιακού για τον Ντούμπλεβιτς της Βαλένθια. Έχει πάρει. Δεν έχει πάρει κάτι ταυτίσιο ως τώρα. Ναι. Δεν έχουμε κάποια επιβεβαίωση. Τον Ντούμπλεβιτς δεν το έχουμε. Της Βαλένθια. Ωραία, εντάξει. Δεν έχουμε δηλαδή επιβεβαίωση. Και νομίζω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχει επιβεβαίωση. Ναι, υπάρχει απευθείας ανακοίνωση. Αν είναι η σιωπή, η απόλυτη σιωπή. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι ένα ψηλό όλοι θα θέλανε. Ο Ντούμπλεβιτς είναι καλός παίκτης. Τώρα και με πρόσωπο και με πλάτη, νομίζω περισσότερο πρόσωπο, δεν πιστεύανε. Ναι, είναι πιο ελαφρύς, αλλά τελευταία έχει και παιχνίδι στο low post. Χωρίς να είναι ο δυναμικός παίκτης, είναι τεχνίτης. Πάντως όποιος και να έρθει θα παίζει μόνο στην Ευρωλίγκα. Ή θα γίνει μια εσωτερική αλλαγή να παίζει κάποιος μόνο στην Ευρωλίγκα γιατί δεν πάει πίσω στο πρωτάθλημα. Ναι. Οι θέσεις είναι κλεισμένες, έτσι. Είδαμε και σήμερα ότι λείπει ένας ακόμα ψηλός, αλλά αυτό λείπει γιατί δεν είχαμε πόντους από τον Πρίντεζη σήμερα. Δηλαδή, εάν ο Πρίντεζης είχε σκοράρει όπως γίνεται συνήθως, δεν θα φαινόταν τόσο πολύ το κενό. Θα μου πείτε, το ίδιο έγινε και με το Σάρι. Στην πλευρά της, αυτοί οι δύο άλλοι εξουδετερώθηκαν σήμερα. Και ο Σάρις είναι ένας παίκτης κλειδί, όπως και ο Περπέρογλου που έφυγε πριν από λίγο μαζί με την οικογένειά του. Και μάλιστα έχει και fan club από ό,τι κατάλαβα ο Περπέρογλου εδώ στην ΕΦΕΣ, γιατί υπήρχαν αρκετοί Τούρκοι φίλαθλοι που φωνάζανε στράτους. Ο Ολυμπιακός πάντως είχε 6 στα 10 τρίποτα στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο είχε 3 στα 11. Αυτό είναι σημαντική διαφορά. Αλλά κυρίως προδόθηκε από τα λάθη τα εύκολα που έκανε, έδινε μπάλες και την κακή του άμυνα. Γιατί όλα μπορεί να τα δεχτεί κανείς και ένα κακό βράδυ και άστοχα σουτ και χαμένες μπάλες, αλλά το να μην προσπαθεί στην άμυνα, νομίζω ότι αυτό θα δυσαρέστησε περισσότερο τον Γιάννη Σπερόπουλο και σε μια στιγμή που απέσυρε μάλιστα το Βαγγέλη Μάντερα από το παιχνίδι, δεν το έκανε γιατί χάσει 2 συνεχόμενα σουτ 3 πόντων. Αυτά είναι μέσα, θα ήταν και καλά σουτ, δηλαδή γιατί ήταν ελεύθερα. Αλλά γιατί είχε κάνει 2 λάθος άμυνες που έδωσαν ένα εύκολο καλάθι στην ΕΦΕΣ. Είναι ενδιαφέρον πάντως πλέον ο Όμιλος, γιατί η ΕΦΕΣ πάει σε θετικό πρόσημο και την άλλη εβδομάδα έχουμε μεγάλο μάτς στη Θωρίνης και Φιλίας, ο Ολυμπιακός εναντίον της ΕΣΕΚΑ. Ο Ολυμπιακός άνοικε στην πρωτοπόρο της ΕΣΕΚΑ, ανακτά το αβαντάζ απέναντι στην ΕΦΕΣ που έχει χάσει. Καταρχήν περνάει και πρώτος. Ναι, και πέρα και πρώτος. Από την ΕΦΕΣ μέσα στο... Να πούμε λίγο την κατάσταση στα γκρουπ. Η βαθμολογία, ναι, Τσέσεκα 5-0, Ολυμπιακός 4-1, ΕΦΕΣ 3-2, Φενέρμπαξε 2-2 μας λιγότερο, Νίζνη 2-3, Λαμποράλ 2-3, Μιλάνο 1-4, τελευταία 0-4 η Μάλαγα, επίσης με ένα μάτς λιγότερο. Στον όμιλο του Παναθηναϊκού, η Ρεάλ είναι πρώτη με 4-1, η Μακάμπι μαζί 4-1, μάλλον είναι πρώτη Μακάμπι. Στην ισοβαθμία μέχρι στιγμής. Η Μπαρτσελώνα 2-2 μάτς λιγότερο, Παναθηναϊκός 2-2 μάτς λιγότερο, Γαλατά 2-2 μάτς λιγότερο, η Άλμπα Βερολίνου 2-3, η Ζαλγκύρης 1-3 μάτς λιγότερο και ο Ερυθρός Αστέρας 1-4 πέτυχε σήμερα την πρώτη νίκη. Έκανε την πρώτη νίκη, ναι. Το Μακάμπι Ρεάλ τι πήξε, Μακάμπι. Μακάμπι. Α, μάλιστα. Ωραία. Μακάμπι. Μακάμπι. Μάλιστα, σωστά το λέτε. Θέλω να πω ότι αν νικήσει ο Ολυμπιακός την CSKA Μόσχας, κάνει ισοσκελίζει αυτή την ήττα τη σημερινή. Βεβαίως δεν θα πρέπει κανείς να αφήσει πλέον απ' έξω την Νίζνη, έτσι. Γιατί δείχνει η δεύτερη ρωσική ομάδα του γκρουπ ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Σήμερα έχασε το τέλος και στην παράταση από την CSKA, άρα θα πρέπει να τη βάλουμε μέσα στους διεκδικητές τουλάχιστον της πρόκρισης για τα play-off. Και θυμίζω ότι ο Ολυμπιακός έχει να ταξιδέψει στο Νόβγκοροντ να ολοκληρώσει εκεί τον πρώτο γύρο μετά το μάτς με την CSKA Μόσχας. Είναι πάντως μια ήττα εντός προγράμματος. Έτσι, αυτό πρέπει να το πούμε για άλλη μια φορά, γιατί ο Ολυμπιακός έχει πετύχει πράγματα μέχρι τώρα. Είναι σε καλό φεγγάρι η ομάδα. Απλά σήμερα στο δεύτερο ημίχρονο κρύφτηκε το φεγγάρι και εμφανίστηκε, έγινε έκπληξη σελήνης. Τέτοια έλεγες και στη μετάδοση.
Όχι. Ρομαντικά. Συγγνώμη, δεν άκουσες το Γιάννη? Δεν άκουγα λίγο τη φωνή να ακούγεται από κάπου δεξιά από το γραφείο του Ηλία Εφταξία, αλλά δεν άκουγα το Γιάννη. Ξεσκούριασες, εντάξει. Ορίστε. Ξεσκούριασες. Είχα κάνει και την περασμένη εβδομάδα. Ναι, σωστό. Όλη την προηγούμενη Γιατί αυτός, βρίσκουμε τα πατήματα που λέμε. Ναι. Ωραία. Θα βρείτε κάτι πατήματα, ξέρετε που, σε εστιατόρια. Αυτό σίγουρα. Εντάξει, εκεί είσαι έμπειρος, δεν είναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Ωραία ατμόσφαιρα είχε, δεν ήταν γεμάτο το γήπεδο. Δεν συνηθίζουν οι φίλοι της ΕΦΕΣ να το γεμίζουν, είναι και πολλοί άλλωστε. Γιάννη, ήθελα να σε ρωτήσω, συγγνώμη, όσο λέγαμε το μάτς και το σκεφτόμουν, αν σου φάνηκε η ΕΦΕΣ και σαν ομάδα στο γήπεδο, αλλά και γενικότερα σαν οργανισμός φέτος, έτοιμη για να κάνει επιτέλους μια τουρκική ομάδα το βήμα προς το Final Four? Αυτό θα το δούμε. Δεν είναι πάντως ομάδα, είναι καλή ομάδα. Δηλαδή έχει παίκτες πρωταγωνιστές, έχει καλό προπονητικό επιτελείο και έχει και χρήματα. Γιατί έχει μια ισχυρή διοίκηση. Είναι καλή ομάδα. Βέβαια στο γήπεδο δεν είναι κάποια έδρα που θα φοβηθείς, αλλά δεν είναι και εκκλησία. Έτσι, γιατί υπάρχει φασαρία, υπάρχει ένας τρομερός εκφωνητής που σπάει με τη φωνή του. Και όσοι έρχονται κάνουν πολύ φασάρια. Η μόνη φορά που γέμισε νομίζω στο μάτς με τη Ζεσεκά το γήπεδο. Αλλά δεν είναι ούτε σαν τους οπαδούς της Φενέρ που κρέμονται σαν τα σαβιά στο Ούλκερ Αρένα, ούτε σαν τη Γαλατασαράι όταν πάνε στο γήπεδο και εκεί δεν ακούγεται τίποτα. Γιατί αυτή είναι όμως περισσότερο ποδοσφαιρική οπαδή. Έχουν και ποδοσφαιρικές ομάδες. Είναι κλασική ομάδα μπάσκετμπολ. Μάλιστα. Αυτά. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Την επόμενη εβδομάδα. Ωραία. Καλή επιστροφή. Ευχαριστούμε. Προσπαθούσα να ρωτήσω για Ντούμπλεβιτς, αλλά αυτό που έχω μάθει μέχρι τώρα είναι ότι ο πρόεδρος της Βαλένθια είναι μεταξύ των πιο πλουσίων στην Ισπανία και το συμβόλαιο του παίκτη τελειώνει το ερχόμενο καλοκαίρι, οπότε δεν υπάρχει κανένας λόγος και αν τον δώσουν θα τον δώσουν για ένα πολύ μεγάλο buyout. Πολύ. Δεν ξέρω αν δηλαδή ο Ολυμπιακός είναι διατεθειμένος να δώσει γύρω στους 700.000 ευρώ. Δεν το έχει συνηθίσει τα τελευταία χρόνια δηλαδή, να κάνει τέτοιες μεταγραφές και ειδικότερα αυτής της χρονιάς, εκτός αν έχει αλλάξει κάτι τόσο δραματικά στο πλάνο τους και στο ότι βλέπουν μια έλλειψη. Μάλλον ο εκπρόσωπος του προετοιμάζει το πεδίο για το καλοκαίρι. Γιατί σίγουρα θα φύγει, λέει, το καλοκαίρι, οπότε... Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, έχει ξεκινήσει η κουβέντα. Τώρα πείτε μου, ρε παιδιά, ότι πήραμε τον Ντούμπλεβιτς, λέει ένας φίλος. Πάω να πιω ένα μπουκάλι ουίσκι, παιχταράς. Μην βγει ακόμα, μην βγει. Ναι, δεν υπάρχει κάποια επιβεβαίωση ακόμα. Θα έχουμε συνέχεια και τον Νούτου Ψηλόπουλο και τον Βατελή Διαμαντόπουλο. Μήπως ξέρουν εκείνοι κάτι περισσότερο από τον Γιάννη Φιλόη που ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Στέφανε, ρίσκαρος Φερόπουλος στην άμυνα με τις αλλαγές. Όχι, καταρχήν την έκανε όταν το μάτς είχε. Ο Ολυμπιακός και οι περισσότερες ομάδες παίζουν αλλαγή στα screen στο τέλος των κατοχών, που είναι μια ενδεδειγμένη άμυνα. Με την έννοια ότι η επίθεση δεν έχει το περιθώριο το χρονικό να διαβάσει πάρα πολύ καλά το mismatch. Αυτό το κάνει ο Ολυμπιακός. Κατά κόρον. Οπότε φαντάζομαι δεν εννοεί αυτό. Εννοεί κάποιες αλλαγές που έγιναν προς το τέλος του αγώνα, έχοντας βέβαια δοκιμάσει άλλα πράγματα νωρίτερα. Οπότε δεν νομίζω ότι ήταν ρίσκο. Και ο φίλος περιγράφει κάποιες φάσεις που όντως υπάρχει το δεδομένο μειονέκτημα της άμυνας με αλλαγές, αλλά όποια άμυνα και να επιλέξει να παίξει μια ομάδα, κάτι θα δώσει, κάτι θα πάρει. Μάλιστα. Καλησπέρα στην μπασκετική παρέα από την Κάρπαθο. Παιδιά, ποιος είναι καλύτερος, ο Λαουάλτης Σάσαρη ή αυτός που πήραμε και αν πιστεύετε ότι θα πάρει και καλύτερος. Δεν ξέρω, και αν πιστεύετε ότι θα πάρει και τριάρι ο Παναθηναϊκός. Άνοιξε, ναι, όχι. Τι θα γίνει με το. Καταρχάς ο Λασένη Λαβάλ σας αρέσει πιο πολύ, ο Γκάνι Λαβάλ. Παικτικός. Και σε αυτό που χρειάζεται ο Παναθηναϊκός. Όχι, είναι σε αυτό που χρειάζεται ο Παναθηναϊκός. Ως παίκτης, δηλαδή, άμα να τον κοιτάμε και να τον χαζεύουμε, είναι ο Γκάνι, νομίζω. Είναι καλύτερος παίκτης. Δηλαδή, ειδικά όταν είναι καλός, είναι πάρα πολύ καλός όταν είναι καλός. Όποιος είχε δει τα παιχνίδια με τον Ολυμπιακό, που ήταν και τα καλύτερα που είχε κάνει την περσινή σεζόν, αν κάποιος δηλαδή φίλος του Ολυμπιακού θα έχει μια εικόνα του Λαβάλ ότι είναι ο Ντουάιτ Χάουαρντ. Και στα δύο παιχνίδια είναι εξαιρετικός. Μέχρι και σούτο το χαϊπόστ έβαζε όλα μέσα. Είχε κάνει σειρά κοψιμάτων, ήταν πάρα πολύ καλός. Βέβαια αυτά ήταν τα παιχνίδια τα πικ του, έτσι.
στη σεζόν. Το πρόβλημα του Λαβάλ έχει να κάνει με την προσαρμοστικότητά του. Αυτό είναι το ερώτημα. Αν προσαρμοστεί στον Παναθηναϊκό, θα παίξει πάρα πολύ καλά. Γενικά πάντως δεν έχει και μεγάλη διαφορά έτσι, ο σωματότυπος ή το στυλ παιχνιδιού με το Σέιν Λαβάλ. Ή όπως τον είπες, πώς είναι. Ο Λασένη. Επειδή κάποιος το έγραψε, δεν θυμάμαι, κάπου το σχολιάζαμε, μπορεί και στο Twitter, ότι βρήκε Λάσμε, δεν μπορώ να το συγκρίνω με το Λάσμε. Όχι, ο Χάρης Σταύρου είπε ότι είναι καλύτερος. Όχι, ο Λάσμε δεν ξέρω ποιος είναι καλύτερος. Εγώ ξέρω ότι ο Λάσμε όταν ήταν να μάτσει. Μην μιλάς σαν προπονητή, σε παρακαλώ. Δώσε μια ξεκάθαρη απάντηση. Όταν να μάτσει τα σκούρα, ο Λάσμε. Η συγκέντρωση του Λάσμε τρυπούσε τον τοίχο. Η συγκέντρωση του Λαβάλ τι κάνει. Δεν είναι το ίδιο. Ενώ ο Λάσμε είναι αποδεδειγμένο ένας παίκτης που μπορεί να δώσει νίκες. Μεγάλες νίκες στην ομάδα του. Έφτασε εκεί κάπως έτσι, δεν ήταν πάντα έτσι. Το οποίο είναι σχετικό φυσικά με το ποιος είναι καλύτερος παίκτης. Δηλαδή, να το πω ένα παράδειγμα και να το πάμε σε πιο γνωστά παραδείγματα. Ο Χάινς δεν είναι ο καλύτερος ψηλός στην Ευρωλίγκα, αλλά είναι ο πιο σίγουρος ψηλός στην Ευρωλίγκα. Δηλαδή, ξέρεις ότι θα μπει μέσα και θα. Παρότι φέτος δεν παίζει πολύ, να τα λέμε. Παίζει αρκετά. Τελειώνει τα μάτια. Ναι. Θα δούμε γιατί έχω ένα πρόβλημα. Οπότε, μπράβο, πριν μέχρι να λύσεις το τεχνικό, τι θα δώσεις στον Παναθηναϊκό. Τι θα δώσω, αυτό είναι πολύ εύκολο. Εντάξει, είναι ο παίκτης με τα γρήγορα πόδια. το Λάσμε, πες μου, είναι ο παίκτης με τα γρήγορα πόδια που καταρχήν θα κάνει την ρακέτα πιο δύσκολη. Θα σκληρύνει κάπως τη ρακέτα του Παναθηναϊκού, γιατί είχε ένα τέτοιο πρόβλημα. Θα παίξει πάνω από τη Στεφάνη. Είναι ένας παίκτης που μπορεί με τον Γκίστ να δημιουργήσουν ένα δίδυμο, να αρθώσουν ένα τείχος δηλαδή μπροστά από την ρακέτα του Παναθηναϊκού. Είναι πάρα πολύ καλό στο να ρολάρει γρήγορα μετά το screen. Θεαματικός παίκτης παίζει πάνω από τη Στεφάνη, το οποίο σημαίνει μόνο και μόνο να πατάς το γήπεδο μαζί με το Διαμαντίδη είναι 10 πόντες. Τέλος, ναι. Και στην της άλλης θα βοηθήσει πολύ στην πικερόλαμινα. Είναι ένας παίκτης με πολύ γρήγορα πόδια. Νομίζω ότι είναι ο παίκτης που έλειπε. Πάντως για το σενάριο, επειδή το συζητούσαμε, ο Παναθηναϊκός δεν έχει πλέον άλλη θέση ξένου. Όχι. Και για τριάρι λέμε. Ναι, φαντάζομαι ότι θα ήταν ή να πάρει πεντάρι ή να πάρει ένα τριάρι-τεσσάρι για να μονιμοποιηθεί ο Γκίστ στο 5 και να παίξει. Ήταν μία η επιλογή, έγινε τέλος. Αυτή, εντάξει. Για Σέκουλιτς που γράφει ο Ματζιάνο ότι φεύγει από την Ερήφη, γιατί έχει πρόταση από ομάδα Ευρωλίγκας, ξέρουμε κάτι. Αποκλείεται να πάρει ελληνική ομάδα του Σέκουλιτς, πιστεύω. Ποιος δηλαδή, αφού ο Παναθηναϊκός πήρε παίκτη, ο Ολυμπιακός αποκλείεται να πάρει το Σέκουλιτς. Δεν είναι ο παίκτης που ταιριάζει στον Ολυμπιακό. Δηλαδή έχει δύο ψηλούς που είναι πάρα πολύ σκληροί, καλή αμυντική. Να πάρει ένα παίκτη που βάζει την μπάλα στο καλάθι, αλλά δεν είναι τόσο καλό στην άμυνα. Ο Πρίντιδης λέει ο Κώστας τι έχει και δεν παίζει καλά. Πολύ κακός. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι σε καλή κατάσταση, αλλά έλειπε πάρα πολύ μεγάλο διάστημα φέτος. Και είναι πολύ νωρίς. Δεν είναι λιγότερο, όχι, ένα μήνα σχεδόν έχει επιστρέψει. Είναι πολύ μικρό. Ούτε ένα μήνα. Γύρω στη λίγο πριν. Στο μάτς 20 τόσο. Πέντε Χριστούγεννα. 24 Δεκεμβρίου. Ναι, λίγο πριν Χριστούγεννα. Είναι ένας μήνας, αλλά δεν έχει ρυθμό, δεν είναι και εύκολο έτσι. Με 2 παιχνίδια τη εβδομάδα, συνεχή ταξίδια, δεν είναι εύκολο για να παίξει να βρει ρυθμό. Τι άλλο έχουμε σε ρωτήσει. Λίγο αναμένουμε τον Παντελή Διαμαντόπουλο στην τηλεφωνική γραμμή για το δικό του σχόλιο. Τον έχουμε, λέει ο Βασίλης, ο Αλέξανδρος Βραχωρίτης. Οπότε πάμε κατευθείαν. Καλησπέρα, Παντελή. Τι γίνεται, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Εσύ πώς είσαι? Εγώ ακούω τον ένα Μίχαλο στο αυτί μου και τον άλλο Μίχαλο στην τηλεόραση. Εδώ, εκεί που είδες που έφτασε το ελληνικό μπάσκετ. Και... Όχι, ναι, σωστά. Σωστό γι' αυτό. Καλά, δεν ξέρω τι όχι, είχαμε ανοίξει τώρα την κουβέντα. Έχουν ξεκινήσει και συζητήσεις για τον Ντούμπλεβιτς, αν τον παίρνει ο Ολυμπιακός, γράφουν στην Ισπανία και υπάρχει μια... Όχι, αν πρέπει να ανοίξουμε ουίσκι επειδή τον πήρε. Ναι, ένας φίλος θέλει να του πούμε ότι τον πήρε ο Ολυμπιακός για να πάει να πιει ένα μπουκάλι ουίσκι χαλαρός πλέον, γιατί είναι παιχτάρα όπως σημειώνει. Ποιος να πάει? Ο Ντούμπλεβιτς. Όχι, κάποιος... Ένας φίλος της εκπομπής. Ναι, να πάει πού? Να πάει να πιει ένα μπουκάλι ουίσκι, λέει, αν του πούμε ότι τον πήρε ο Ολυμπιακός στον παίκτη. Από τη χαρά του. Από τη χαρά του, ναι. Καλά. Καλά, θα περιμένει, θα πάει άλλη μέρα. Κάνανε 29 μέρες να πάρουν ένα παίκτη στο μπάσκετ που έχουν και τόσους μήνες περιθώριο. Σωστό. Τέλος πάντων. Πάντως είναι από τα παιχνίδια, επειδή τώρα εκεί και οι τρεις βλέπετε μπάσκετ, δεν είστε μεταλλεξίπτωτο, είναι από τα παιχνίδια που
είναι πολύ εύκολο να καθίσεις να ξεκαθαρίσεις τι έγινε. Αφενός μεν ο Ολυμπιακός έχει φάει πιο πολύ ξύλο από αυτό που δίνει. Ένα. Δεύτερον, η Έφες έτσι όπως τα έκανε, ειδικά μετά το διασυρμό της στην Ρωσία, δεν είχε πολλά περιθώρια και επειδή είναι ελληνικό φαινόμενο και το έχουμε ελληνικό προνόμιο να λέμε ότι εγωισμό έχουν μόνο οι ελληνικές ομάδες, γιατί αυτά γράφουμε, ξέρεις, ο εγωισμός του Ολυμπιακού, ο εγωισμός του Παναθηναϊκού, η παλικαριά. Λοιπόν, έχουν και οι άλλοι και οι ξένοι οι άνθρωποι είναι και αυτοί, έχουν ψυχούλα. Είναι και αυτοί, μπορεί σωστό, να σωστό. Ναι, δεν είναι όλοι οι άλλοι πουθενάδες, δηλαδή και εμείς όλοι μάγκες. Η Έφες λοιπόν έκανε αυτό που έκανε. Στο πρώτο ημίχρονο ο Ολυμπιακός πλήρωσε συγκεκριμένα πράγματα, στα οποία μέσα από αυτή τη μίνι κουβέντα που θα κάνουμε θα καταλάβει και ο κόσμος ότι εντάξει υπάρχουν και δικαιολογίες. Λοιπόν, στο ημίχρονο αυτό το μικρό rotation που είναι υποχρεωμένος να κάνει ο Σφερόπουλος είχε φρεσκάδα, είχε αντοχές. Ο Ολυμπιακός έκανε γρήγορα τις επιθέσεις του, τα ντουμπλαρίσματα πάνω στους πανούς και η καλή άμυνα αφενός μεν έβγαινε όσον αφορά στο συγκεκριμένο παίκτη, αλλά την ίδια ώρα ο Ολυμπιακός έβρισκε λύσεις γιατί είχαν ταχύτητα οι παίκτες του, είχαν φρεσκάδα, άντεχαν και στο ξύλο που έφαγαν, έβαζαν τα ελεύθερα σουτ, είτε ο Λαφαγέτ είτε ο Μάτζαρης είχαν δει τις πανούλιδες, κάναν καλά τη δουλίτσα τους και έτσι μπόρεσε ο Ολυμπιακός να το φάει αυτό το ημίχρονο και να δημιουργήσει και τις προσδοκίες στον περισσότερο κόσμο που ξέρεις, δεν μπορεί να το δει, δεν φταίει ο κόσμος, δεν μπορεί να το δει ότι έρχεται. Να δημιουργήσει τις προσδοκίες. Ο Ολυμπιακός όμως με τέτοια εμφάνιση σε αυτό το γήπεδο και με αυτόν τον αντίπαλο, οι Παναθηναϊκοί θα μπορούσε να κερδίζει με περισσότερους πόντους. Δηλαδή στον ΣΕΚ μπορεί να κερδίσει και με 12 πόντους, όχι με 3. Λοιπόν, στο δεύτερο μέρος ήρθε η κούραση. Έγινε και ακόμη πιο σκληρή η άμυνα της Έφες και εκεί ο Ολυμπιακός δούλευε με περισσότερες πάσες, δούλευε πιο αργά, έπαιζε στα 4-5 δευτερόλεπτα, έχανε λοιπόν τη σιγουριά στην επίθεση και αυτό στο καπάκι του φέρνει το πρόβλημα στο transition στην άμυνα και δεχόταν πιο εύκολα καλάθια. Γιατί όταν βάζεις, όπως έβαζε ο Ολυμπιακός στο πρώτο μέρος, έπαιρνε και την αυτοπεποίθηση και αμυνόταν. Αυτό είναι αλυσίδα. Η Έφες τάισε καλά τους ψηλούς της, έβαλαν όλοι αυτοί μέσα στο 47 πόντους, δεν μπορούσε να τους σταματήσει. Από ένα σημείο και μετά, μόλις έφευγε η πρώτη πάστα, εύκολα έβλεπαν που είναι το mismatch και έπαιρναν πόντους, έχασε και από αυτό ο Ολυμπιακός και στο τέλος έκαναν και το πάρτι 2 ποντί, ο Ντρίπερ και ο Ερτέλ, για να φύγει η διαφορά και να έχει και μια καλή καβάζα σε περίπτωση ισοβαθμίας. Αυτό είναι μεγαλύτερο πρόβλημα το 14 του Ολυμπιακού παρά η απλή του ήττα. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχει περίπτωση να σμίξουν αυτοί οι δύο, γιατί το πάνε εκεί πονηρά οι Τούρκοι, ο Ρίβκοβιτς κάνει δηλώσεις ότι εντάξει, εμάς δεν μας νοιάζει να περάσουμε, δεν είμαστε τόσο καλά. Είναι γνωστά κολπάκια αυτά όλων των Σέρβων. Τέλος πάντων είναι και άλλης εποχής. Αυτά. Και εντάξει, πήραν το παιχνίδι, ο Ολυμπιακός δεν μπορούσε να το κυνηγήσει από ένα σημείο και μετά. Το καλό είναι ότι έχει την τεχνική του Καβάτζες, το διπλό με τη Φενέρ και το διπλό στη Μάλαγα. Αν περάσει, επειδή καλό είναι να μπάσουμε λίγο τον κόσμο σε αυτά που εντάξει εμείς τα ξέρουμε περισσότερο, θέλουμε δεν θέλουμε. Αν ο Ολυμπιακός περάσει από την Ίσμη, δεν είναι εύκολο. Αν περάσει από την Ίσμη, βγάζει ένα γήπεδο που τιμώρησε την Έφες, έτσι. Και από εκεί και πέρα θέλει... Δεν άκουσα. Έτσι, ναι, συμφωνώ. Ναι, και από εκεί και πέρα θέλει απλά πραγματάκια, θέλει την Τζεσεκά να συνεχίσει να τους κοπανάει όλους. Αν μπορέσει ο Ολυμπιακός να την κερδίσει την Πέμπτη σε ένα μάτσο το οποίο είναι εντάξει, είναι λίγο ξεχωριστό. Τα έχουμε πει αυτά και ακόμη πιο ξεχωριστό θα είναι το παιχνίδι με την Έφες, με Ιβκοβιτς, Περπέρογλου. Εγώ επιμένω, το καταλαβαίνετε, οι Ολυμπιακοί δεν έχουν αυτό που έχουν στον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, τους αγαπημένους τους δεν μπορούν να το... Ο Παναθηναϊκός τον διέλυσε τον Ομπράντοβιτς 2 φορές. Δεν έχει. Στον Ολυμπιακό, εντάξει, είναι λίγο... Παίζουν και... έχουν ένα θέμα. Ναι. Θα τα δούμε αυτά. Μην πάμε τώρα τόσο μακριά. Όχι, απλά το λέγει και ο Γιάννης πριν από την πόλη για το μάτι της επόμενης εβδομάδας και ότι η ενδεχόμενη νίκη του Ολυμπιακού θα τον βοηθήσει να περάσει καταρχήν πρώτο στον όμιλο αυτή την περίοδο και πιθανότατα να οδηγηθεί προς το πλεονέκτημα έδρας. Εγώ από την άλλη όψη του νομίσματος, ωστόσο, βλέπω ότι αν δεν πάει καλά ή αν στραβώσει το παιχνίδι της επόμενης εβδομάδας, είναι και το πώς θα αντιδράσει από εκεί πέρα ο Ολυμπιακός μετά από 2 συνεχόμενες ήττες. Ναι, γιατί έχει και κακό παιχνίδι μετά. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν,
Δίκιο έχετε σε αυτό, αλλά είναι εντάξει τώρα, ξέρεις, τώρα άμα απλώσουμε κάτω το πρόγραμμα, θα βλέπουμε, κάθε παιχνίδι δύσκολο είναι. Γι' αυτό είναι αυτός ο μαραθώνιος, γι' αυτό γίνεται. Εντάξει τώρα, δεν μπορείς τώρα επειδή έκανε τη μύτα αυτή να αρχίσεις, κατάλαβες να... Καλά, ναι, να βγάλεις τα σενάρια από τώρα, ναι, όχι, δεν γίνεται. Έκανε μια ήττα, δηλαδή στην τελική όταν είχες κάνει αρχικό προγραμματισμό, αυτή τη στιγμή, αυτή τη βραδιά τον είχες με 2 ήττες, με δεδομένο ότι θα μπορούσε να χάσει και τη Φενέρ. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός έχει θετικό πρόσημο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Απλά τα πράγματα είναι καλύτερα να κοιτάει ο καθένας στην καλύβα του. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός θα πρέπει επιτέλους πρώτα απ' όλα να βρει την ηρεμία του με τους τραυματισμούς, να δει τώρα τι θα γίνει. Δηλαδή, παίζει στο 4 σήμερα με ένα Μπρίντεζιτ, ο οποίος είναι δεδομένο ότι δεν του πάει πολύ το παιχνίδι με τους παίκτες που έχει η Έφες. Πάλεψε ο Μπρίντεζιτ, εντάξει, όσο μπορούσε. Ο Πέτουεϊ δεν μπορούσε να παίξει. Ο Ντάνστον απροπόνητος από το νοσοκομείο πήγε να παίξει. Έπαιζε ο Χάντερ, ο δεύτερος ψηλός, και αυτός όσο μπορούσε εκεί με τα θεριά της Έφες. Ο Λοτζέσκι με τον Ντάρντεν προσπαθούσε να συμπληρώσει ένα τον άλλον. Τους έκανε στον έναν τον χτύπαγε, τον Λοτζέσκι τον χτύπαγε Περπέρογλου με τα αποσταρίσματα για πλάκα. Ο Ντάρντεν αμυνόταν καλύτερα, αλλά μπροστά ο Ολυμπιακός έπαιζε με 4. Είχε θέματα ο Ολυμπιακός, δηλαδή σε αυτό το πράγμα. Όταν δεν μπορεί βέβαια πάντα όλα αυτά να τα ισορροπήσει ο Σπανούλης. Γιατί όταν παίζει καλό ο Σπανούλης, όλοι αυτοί γίνονται 50% καλύτεροι. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Και όταν φυσικά κουράζονται, το ξαναλέω, γιατί τώρα θα μου πει ποιος από τους τρεις, εντάξει, και στο πρώτο ημίχρονο τι έγινε. Το είπαμε όμως στο πρώτο ημίχρονο. Ήτανε φρέσκια η ομάδα, μπήκε μέσα, εγκλώβησε τους σουτ, έβαζε τα σουτ. Έχω 60% στοχεία και ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε. 60%. Ναι. Χτενιζόταν και ξαναχτενιζόταν ο Ήλκοβιτς. Αλλά εντάξει, ο Ήλκοβιτς έβαζε και έβγαζε τους παίκτες και ο Σφαιρόπουλος έπαιρνε time out. Δεν ήταν. Κοιτάζοντα μεταξύ τώρα ερωτήσεις και σχόλια και πραγματικά ο κόσμος του Ολυμπιακού σε κάποιες φορές είναι... Έχει μια ερώτηση ένας φίλος ο οποίος είναι ερώτηση 3 ετών, 2,5 ετών, αν έχει καλυφθεί το κενό του ΛΟ στον Ολυμπιακό, τι πιστεύουμε. Του ΛΟ. Ναι, νομίζω ότι η επίδραση του ΛΟ στο μυαλό των φιλάθλων του Ολυμπιακού είναι τόσο μεγάλη όσο ελάχιστον παικτών στο θεωρητικά πόσο ρόλο έχει παίξει. Έχει καλυφθεί και του Blackwell και του Σχάρη και του... Εντάξει, ο ΛΟ έχει ένα άλλο... Έχει κάτι παράξενο. Είτε τα φέρνουν αυτά, αυτό ξέρετε, στην Ελλάδα ζούμε. Ο ΛΟ, εκτός από ένα κύπελο, από το κύπελο με τον Γιαννάκη, είναι παρόν σε όλους τους τίτλους που έχει πάρει ο Ολυμπιακός τα τελευταία 10 χρόνια. Εντάξει, είχε συμβόλαιο. Σε όσους τίτλους έχει πάρει ο Ολυμπιακός τα τελευταία 10 χρόνια, αν εξαιρέσουμε ένα κύπελο Παναγιώτη Γιαννάκη, είναι ο ΛΟ. Παίζει ο ΛΟ. Αυτό τι στατιστικό είναι. Αφού ο Ολυμπιακός τα τελευταία χρόνια έχει πάρει 4. Εννοώ ότι χωρίς το ΛΟ δεν έχει πάρει. Αυτό εννοώ. Αυτή ξέρεις τι στατιστική είναι, έτσι. Να έρθω εγώ εκεί να κάτσουμε και 4 και την άλλη μέρα να λέτε στην εκπομπή αυτή η τετράδα ήταν την τελευταία δεκαετία, ήταν με τον Διαμαντόπουλο. Εντάξει, αυτό. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι αριστερά αυτό. Πάντως, πέρα από το Ντούμπλεβιτς, κινείται ο Ολυμπιακός για παίκτη. Ισχύει ότι ισχύει και για τον Παναθηναϊκό. Ισχύει για όλες αυτές τις ομάδες. Αν βρεθεί κάτι που να αξίζει να χαλάσεις την ισορροπία σου και να αξίζει να βάλεις όλη την ομάδα πάλι να διαβάζει, μπορείς να πας να... Γιατί έχουν και καιρό να βγουν για ψώνια Αγγελόπουλη, είναι αλήθεια, και νιώθω ότι πλησιάζει η ώρα. Και εκτός τώρα. Λέω ότι έχουν και πολύ καιρό να βγουν για ψώνια οι Αγγελόπουλοι και νιώθω ότι πλησιάζει η ώρα. Ναι. Εντάξει, φέτος βγήκαν για προπονητή γι' αυτό. Ναι, σωστό. Και οπότε όταν πας να πάρεις προπονητή σου αδυναμεί σαν να έχεις ψωνίσει 10 παίκτες. Σωστό. Αλλά η διάθεση του Σφαιρόπουλου δεν ήταν να αλλάξει την ομάδα, να την πειράξει. Και εγώ που ήμουν αβέβαιος και το ξέρετε και μέχρι τώρα αυτό ίσχυε, έτσι, γιατί ο άνθρωπος έχει ξεκαθαρίσει κιόλας ότι δεν μπορεί να πειράξει τον Betway που ήταν ο καλύτερος παίκτης για ένα δίμηνο και μακράν ο καλύτερος αμυντικός. Το μόνο που αφήνω παραθυράκι, είναι καθαρά το θέμα της υγείας, γιατί από ένα σημείο και μετά, ρε παιδιά, καταντάει και αηδία, αλλά καταντάει και επικίνδυνο, παίζει με ενέσεις συνέχεια. Ναι.
Οπότε δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Και ο Σφερόπουλος νομίζω σε θέμα υγείας το έχει ρίξει. Δηλαδή είπε ότι αν δείξουν οι τραυματισμοί ότι χρειαζόμαστε θα πάρουμε. Ναι, μα δεν είναι Νίκη μου να το ρίξει. Καταλαβαίνεις. Όχι, εννοώ ότι αυτό έτσι το αιτιολόγησε. Ναι, μα αλλιώς δεν έχει σημασία. Γιατί να αλλάξεις παίκτη. Μόνο υγεία. Απλά το θέμα του Ολυμπιακού είναι ότι πρέπει να πάει να ρίξει και τα χαρτιά σε καμιά χαρτορίχτρα με την υγεία. Γιατί πάει να πάρει ένα παίκτη, πάει το χέρι του άλλος. Μετά. Τι πάει, δηλαδή άμα ήταν καλά ο Αγραβάνης, μπορεί να μην την κάναμε την κουβέντα. Όχι, εντάξει. Οπότε δεν ξέρεις τι να σου ξημερώσει. Ο Λαφαγέτ εμφανίστηκε σήμερα ο Πίστιο Μυρίο ξαφνικά, το θυμάστε. Ο Λοντζέσκι του γίνει ένα φάουλ στο ΆΚΑ και έχασε 40 μέρες. Ο Πρίντεζης έπαιξε μετά την Εθνική, έπαιξε με τον Παναθηναϊκό και εξαφανίστηκε 3 μήνες. Δεν είναι. Ο Παπαπέτρου ακόμη αναμένεται. Αλλά ο Παπαπέτρου είναι πιο άτυχος όλων, εντάξει. Ακόμη αναμένεται. Είναι και άλλοι. Τους θυμάμαι κιόλας. Που όλοι αυτοί έχουν χτυπήσει. Και δεν λέω ποιος δεν έχει χτυπήσει γιατί. Γιατί είναι, μπορεί να ακολουθήσει, οπότε ας το κάνουμε. Ναι. Μάλιστα. Για πες τώρα, Φιλέρης, ήταν καλό στη μετάδοση. Τι βαθμό πήρε? Ο Φιλέρης. Ήταν καλό στη μετάδοση, λέω, τι βαθμό πήρε? Ναι, ρε παιδιά, τι είναι σαν να πεις τώρα για έναν παίκτη ήταν καλό στο παιχνίδι. Εντάξει, έχει παίξει τι βαθμό πήρε. Μια χαρά ήταν. Είναι NBA ο Φιλέρης. Ναι, παιδιά, μην λέω και ψέματα, έτσι. 3 λεπτά τον άκουσα, έβλεπα το μάτι. Αλλά ήταν εξαιρετικός. Κοροϊδευόμαστε, θυμάσαι. Μάλιστα. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ, Παντελή. Έγινε, παιδιά. Καλό βράδυ. Γεια. Καλά, και τσεσικά παίζει χωρίς τον Wims, έτσι, και το Χρειάπαν απλά έτσι. Ναι. Ο Χρειάπαν δεν έχει παίξει καθόλου όλη τη σεζόν. Ούτε πρόκειται. Ο Wims είναι τελευταία απώλεια. Πάντως φέτος καλά τους έχει πάει και τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό με τους τραυματισμούς, έτσι. Θέλουν βιβλία. Ένας μπαίνει, 2 βγαίνουν, ξανά γυρνάει άλλος. Πολύ, πολύ τυχεροί. Θα τα γράφουν οι φίλοι. Όχι, δεν γράφουν. Γιατί αυτοί που τραυματίζονται είναι ως μη γεννόμενοι, δηλαδή δεν μετράνε. Ο κόσμος σε αυτό, δεν αντιληφθεί, είπε ο φίλος. Φέρτε τον παίκτη να πάμε να πιω ένα ουίσκι και εντάξει. Ωραίος όμως, γιατί θα έχει μια ευκαιρία να γιορτάσει. Γιατί. Βέβαια είναι λίγο ακριβούλης ο συγκεκριμένος, αλλά το καλοκαίρι που θα είναι ελεύθερος. Ο Ολυμπιακός χωρίς Πανούλη σε καλή μέρα μπορεί να κερδίζει. Εντάξει, μεγάλη κουβέντα. Νομίζω φέτος είχε ξανακάνει ένα παιχνίδι που είχαμε κάνει ένα θέμα στο Euro Greece, ο Σπανούλης. Είχε κάνει. Βασίλης, Πανούλης. Ένα παιδί παίζει Ολυμπιακός, πω εγώ. Λοιπόν, ναι. Έχει κάνει άλλο ένα παιχνίδι, είχαμε γράψει στο Euro Greece που δεν είχε σκοράρει. Δεν είχε πετύχει δίποντο. Ναι. Η ερώτηση εδώ είναι γιατί βοήθησε τον λίγο, ότι αν ο Ολυμπιακός χωρίς Πανούλη σε καλή μέρα μπορεί να κερδίσει. Μπορεί να κερδίσει. Εκείνη το μάτι νομίζω έχει κερδίσει. Έχει κερδίσει πολλάκι στο παρελθόν και χωρίς το καλό Βασίλης Πανούλη. Πολλάκι. Ναι, θα συμφωνήσω. Εντάξει, όταν μιλάμε για τέτοιους παίκτες. Κάτσε, καλός τι λέμε στο σκοράρισμα, να μην δίνει assist. Όταν μιλάμε για ένα παίκτη σαν τον Σπανούλη, σαν τον Διαμαντίδη, σαν τον Σέρχιο Ροντρίγκεθ, σαν ας πούμε όλους τους δημιουργούς της EuroLeague, που περνάνε η μπάλα συνέχεια από τα χέρια του, το καλός είναι σχετικό. Μπορεί να βάλει 0 πόντους και να δώσει 10 assist ή να κάνει 0 λάθη, ή μπορεί να είναι απλά άστοχος, ή υπάρχει και το να είναι άστοχος, να κάνει λάθος επιλογές, να κάνει και 10 λάθη και τρέχα. Έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός πάντως. Ναι. Και χωρίς. Και συνήθως το πρόβλημα, επειδή το μπάσκετ είναι ομαδικό άθλημα, ο Ολυμπιακός έχασε διαφορά, άρχισε μάλλον να χάνει διαφορά την επαφή στο σκορ χωρίς το Σπανούλη. Δεν σημαίνει όμως απαραίτητα ότι φταίει ο Σπανούλης ή ο προπονητής δεν είναι του Σπανούλη. Υπάρχουν κάποιοι παίκτες που παίζουν, δεν ήταν αρκετά καλή εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, άλλες περιπτώσεις που δεν τις αναφέρουμε τόσο καιρό, μπαίνει ένας παίκτης από τον πάγκο, έρχεται ένας παίκτης από τον πάγκο, χωρίς Σπανούλη, χωρίς Διαμαντίδη, χωρίς οποιοδήποτε. Και δίνει τις λύσεις. Τώρα είδαμε ότι δεν. Άμα εξαιρέσουμε κάποια σου του Λαφαγέτ, εντάξει, που δεν έλυσαν το πρόβλημα επί της ουσίας, το πρόβλημα ήταν δημιουργικό. Νομίζω ότι έλειπε ο παίκτης που θα τρυπήσει την άμυνα. Αυτό ήταν το κύριο πρόβλημα του Ολυμπιακού. Μάλιστα. Υπάρχει περίπτωση να έρθει ο Ραντούλιτσα στον Ολυμπιακό. Πόσοι θα έρθουν στον Ολυμπιακό? Ραντούλιτσα, ναι. Αρέσει γενικά. Είναι στους ευσεβείς πόδους. Κόπηκε από τους Γόλους. Είχε κάνει ένα μεγάλο συμβόλαιο 10 μέρες. Ναι, κάτι τέτοιο. Τελείωσε. Δεν ξέρω. Τώρα γιατί πήρε τα λεφτά από την Κίνα, οπότε είναι εντάξει. Γι' αυτό λέω. Τώρα δεν θέλει 2 εκατομμύρια. Αν ακούει ο Χαρισταύρου να μας πει αν έχει κοπεί ο Ραντούλιτσα, νομίζω ότι είναι ακόμα εν ενεργεία στους Timberwolves.
Πάντως γενικά προς Κίνα υπάρχουν αρκετοί παίχτες, γιατί τελειώνει το πρωτάθλημα. Τελειώνει η κανονική περίοδος. Τα playoffs αρχίζουν. Ναι, αρχίζουν τα playoffs. Υπάρχουν κάποιοι παίκτες που μένουν ελεύθεροι. Είναι μια καλή αγορά, λίγο... μαζί με το NBDL αυτή τη στιγμή. Δεν είναι λίγο επικίνδυνο, γιατί αυτά τα παιδιά περισσότεροι δεν είναι. Όλοι NBAers. Υπάρχουν και καλοί παίκτες. Ο Ραντούλιτσα για παράδειγμα. Ναι, εννοώ ποιας κατηγορίας. Υπάρχουν και Αμερικάνοι. Που θέλουν λεφτά κυρίως και δεν μπορούν να τα βρουν στο NBA. Ακριβώς. Αντί να πάνε Ευρώπη, κόβουν για Κίνα. Είναι πολλά λεφτά. Δηλαδή ο Ραντούλιτσα έψαχνε 2 εκατομμύρια και τα βρήκε εκεί. Υπάρχουν και παίκτες Euroleague, επίπεδο Euroleague που παίζουν εκεί. Που παίζουν δηλαδή. Όπως ο Σέλντον Βίλιαμς για παράδειγμα, λέω έναν. Υπάρχει και ένας. Και να πηγαίνεις από παράθυρο με ήξερε. Υπάρχει ο Μπίσλι, που είναι ένα μεγάλο όνομα στο NBA. Όχι, παίζει εξαιρετικά φέτος, όπως είπε, έχει κόψει όλα, ξανακερδίζει την καριέρα του, δεν θέλω. Ο Σάκης θέλει να ανοίξει τις γραμμές αύριο, ο Στέφανος να κάνουν χαμό. Γιατί δεν ανοίγεις τις γραμμές? Συγγνώμη ένα δευτερόλεπτο, γιατί δεν ανοίγεις τις γραμμές? Γιατί είσαι εγωπαθής και τα λοιπά, τα έχεις γράψει στο Facebook. Τα έχουμε δει. Δεν μιλάτε ένας πάνω στον άλλον, πώς θα κάνετε? Θα πάτε αύριο να κάνετε μαζί εκπομπή, να μας καλέσει, δεν θα μιλάτε? Μα δεν ανοίγει. Είναι κόσμο να καλέσουμε και στα καινούργια. Στα καινούργια γραφεία, σωστό. Πες άνθρωπε, γιατί είναι ένα 2 ωράκι. Είναι τι λίγο. Να σου κάνει το 2 ωράκι τη βδομάδα, πραγματικά δεν προλαβαίνω να πω ούτε αυτά που έχω στο κεφάλι μου. Ναι, ρε παιδί μου, δεν σε ενδιαφέρει όμως. Μπορεί κάποια στιγμή το κεφάλι αυτό. Αν ήταν καθημερινή εκπομπή, ενώ ήμουν πάλι αντίθετο. Πάρε το Παντέλη. Αν ήταν καθημερινή εκπομπή, δεν παίζει να το Παντέλη. Πάρτε τηλέφωνο. Ίσως θα έχει και ενδιαφέρον και νόημα. Τώρα σε 2 ώρες. Ναι, ωραία, έστω μισή ωρίτσα έτσι. Λεζαντούλες. Δεν προλαβαίνουμε. Έχουμε να παίξουμε τη μουσική μας. Σε 20 δευτερόλεπτα να το κάνουμε και με χρόνο. Δεν γίνεται. Λυπάμαι. Υπάρχουν άλλες μορφές επικοινωνίας. Και το Twitter και το Facebook. Email, SMS, Twitter, Facebook, social media. Να μιλήσουν θέλουν οι άνθρωποι. Εγώ πιστεύω ότι ο Διαμαντόπουλος μια μέρα θα του τις ανοίξει. Θα βγει αυτός, θα βγει πρώτα εκείνος και θα πει ότι θα θέλει τον Γιάννη να μιλήσει. Και θα μπουν οι υπόλοιποι. Κάτι φωνές. Υπήρξε μια φωνή για τον Αλέξη Βαγγελίδη. Ο Παπαπέτρου πότε γυρίζει, έχει μπει στις προπονήσεις? Νομίζω πως όχι. Το ίδιο ρωτούσε και ένα φίλος ο Πάνο Κόκκινος. Θα σας άρεσε ο Πάτρικ Γιάνγκ στον Ολυμπιακό, λέει ο Άλεξ 7. Εντάξει, στη Γαλατά παίζει καλά. Γενικά είναι πολύ ταύρος. Παίζει καλά, αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι παίκτης χωρίς ευρωπαϊκή εμπειρία. Μην ξεχνάμε τι έχουν κάνει οι υπόλοιποι παίκτες που ήρθαν στον Ολυμπιακό χωρίς ευρωπαϊκή εμπειρία. Δεν έκαναν απολύτως τίποτα. Οι παίκτες που ήρθαν απευθείας από το κολέγιο. Ναι. Δηλαδή ο Κέλλιν Λούκας, ο οποίος έκανε μια καλή καριέρα μετά, ο Πάτρικ Μπέβερλι. Πολλοί τέτοιοι παίκτες. Ο Μάτο Χάουαρντ. Αρκετοί παίκτες που μετά έκαναν μια καλή καριέρα. Αλλά είναι πολύ δύσκολο για μια ομάδα επίπεδου Ολυμπιακού, Παναθηναϊκού που στοχεύουν το. Είναι ρίσκο. Ναι, είναι και είναι δύσκολο. Ο Τζίμις λέει να παίξει 3 ευρώ στον Ολυμπιακό, να πάρει την Ευρωλίγκα και άλλα 3 στον Παναθηναϊκό. Τι πιθανότητες έχει? Εγώ λέω να δώσει 3 ευρώ στον Παναθηναϊκό. Υπάρχουν πιθανότητες έχει. Στο ActionAid. Μπορεί να δει τις εταιρείες στοιχημάτων να δει ακριβώς το κοντάρισμα. Θα το πω εγώ. Για κάνε. Αφού. Για σέρφα. Για σε εδώ. Ο Κωνσταντίνος Στέφανε, τι μουσική θα έχει αύριο? Μουσικάρες έπαιξες πάντα στην προηγούμενη. ίδιο στυλ. Σε έχεις κερδίσει ως DJ. Γι' αυτό δεν βγάζει, καταλαβαίνεις. Όχι για να προλάβει να πει. Είναι φοβερό. Να παίξει μουσική. Είπε να παίξουμε τις μουσικές μας. Η μουσική δεν λέμε μουσικές. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να Έχεις γράψει στο Facebook και θα στο κάνω πριν screen. Οι μουσικές που παίζεις στο αυτοκίνητο και τα λοιπά. Α, επίτηδες. Μια ήταν εντός προγράμματος για τον Γιώργο, ήταν η απόψινή του Ολυμπιακού. Αρχίζουμε τη μεταγραφολογία τώρα. Εντάξει, δεν είναι τόσο μεταγραφολογία το θέμα του ψήφου του Ολυμπιακού. Κρατάει από την αρχή τη σεζόν και όσο ήταν και το ντεφορμάρισμα του Ντάνστον εμφανές περισσότερα παιχνίδια. Βοηθούσε την κατάσταση. Ναι, να ακούγονται διάφορα. Το πρόβλημα του Πέτρου. Δεν μπορούμε να το δούμε τώρα γιατί έχει παιχτεί αγωνιστική. Μετά το τέλος αγωνιστική θα βγει το ακριβώς η απόδοση. Έχει παιχτεί πρώτη δόση. Όταν παίζεται παιχνίδι δεν μπορεί να γίνει. Ο Σάκης λέει, ο Σάκης είναι ο φίλος που θέλει να ανοίξει τις γραμμές αύριο. Να ορίστε αύριο, άμα τα ανοίξει τις γραμμές, πες του. Τέτοια θα σου λέει μάλλον. Τζόι Ντόρση επιστροφή στο θρύλο, τι λέτε? Όχι, εντάξει. Έχει δουλειά εκεί που είναι, εντάξει. Έφυγε για κάποιο λόγο, δεν ξανάρθει. Γιατί όχι? Τόσοι και τόσοι, να ορίστε. Εδώ είναι αυτό που κολλάει πράσινη η μαμά του, το έχει πει. Όταν ένας παίκτης κόβεται για συγκεκριμένο λόγο, θα ρωτήσει τη μαμά. Το ίδιο λάθος.
Εντάξει, μια χαρά έχει πάει η καριέρα του έκτοτε, ομολογώ. Τέλος πάντων, εντάξει. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο πιο φορμαρισμένος ψηλός πεντάρης στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, λέει ο Ανδρέας? Ο Φελίπε Ρίγκες. Ο Λούκας Μονοκεφαλής. Και εγώ θα συμφωνήσω με τον Ρέγες, ο οποίος έγινε και ο πρώτος rebound στην ιστορία της EuroLeague. Μεγάλο κατόρθωμα για να παίχτη. Είναι της γενιάς του, μήπως. Που πηδάει και της επόμενης, ίσως. περίπου 10 πόντους. Εφημερίδα. Ναι. Αλλά παίρνει επιθετικά rebound με εκνευριστική άνεση και ευκολία, ας πούμε. Και 100 να είναι εκείνος θα το αρπάξει και θα βάλει και καλάθι. Και σήμερα πάλι έκανε ό,τι μπορούσε. Αλλά ευτυχώς μπήκε ο Ρούτι Φερνάντες. Ευτυχώς για τη Μαγκάπη μπήκε ο Ρούτι Φερνάντες. Ήταν ευκαινισμένος ο Σόφος, έβλεπα λίγο. Έβλεπα κάτι στην πρώτη περίοδο βάλαμε 10 πόντους σε 7 λεπτά και μας έβγαλε. 17 πόντους. Μας έβγαλε ο άλλος. 6 στα 10 δίποτα, 5 στις 10 βολές, 8 rebounds. Μετά δεν ήμασταν το ίδιο. Πού παίζει ο Ματ Χάουαρντ, λέει ο Αλέκος, που πριν το επανέφερες? Γερμανία. Θα σου πω τώρα. Έπαιζε στη Ludwigsburg πέρσι. Για να μου παίζει φέτος. Κάπου τον θυμάμαι. Στρασβούργ, Γαλλία. Eurocup. Όπως λέει και ο Κολέ, θα βγει σωστά, αυτό ήταν και στους προκριματικούς. Και είχε πάει καλά νομίζω και στο παιχνίδι. Κολέ οραματίζεται να φύγει από τη Γαλλία και να έρθει στην Ελλάδα, σας λέω. Ήταν πρόπερση στην Ludwigsburg, πέρσι στην Ulm. Και φέτος στην Στρασβούργ. Αγαπημένος. Φίλος και αυτός. Αγαπημένος. Λούκα Μπάνκι, φίλος ή. Μπάτλερ. Το λέγει ο Μπάτλερ. Σταμάτησε από την Ερμιόνη, χαλαρή όλοι στο θρύλο παράξενα πράγματα, δεν είχαν πολύ κέφι. Βλέπει Ιβκοβιτς, Αγγελόπουλους, Πατριάρχης, η θέση της ΕΦΕΣ. Μπερδεύτηκα λίγο. Στον Πατριάρχη, λίγο στον Πατριάρχη, το χάσα. Ωραία, φτιαχτό, στημένο, Δηλαδή, τύπου το δώσαν. Πάμε λίγο στον Πατριάρχη Ψηλόπουλο, Νότι Ψηλόπουλο, που είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Καλησπέρα, Νότι. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Από πού μας τηλεφωνείς, Νότι? Από χιλιόμετρα είναι. Κάνει πρόβες για τις γραμμές, Στεφανός. Πλάκα. Δεν είμαι μακριά πάντως. Έχουμε. Πρώτα θες να πας σε σχόλιο, θες να πας σε ρεπορτάζ, γράφονται πράγματα, λέγονται πράγματα. Τώρα πριν λίγο είχαμε και τη συνέντευξη τύπου που μίλησε ο Γιάννης Φερόπουλος. Δεν ξέρω αν θέλετε να πω ορισμένα πράγματα που είπε. Ο Γιάννης Φερόπουλος είπε τα εξής, ότι η Ανατολού Εφές έπαιξε καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο και άξιζε την νίκη. Ξεκινήσαμε καλά και όπως είχαμε σχεδιάσει στο πρώτο ημίχρονο, παίξαμε καλά αμυντικά, είχαμε καλή κυκλοφορία και λόγω αυτού είχαμε καλά ποσοστά και προηγηθήκαμε. Και συνέχισε λέγοντας ότι αυτό άλλαξε το δεύτερο ημίχρονο, καθώς εμείς παίξαμε καλά στο πρώτο ημίχρονο, αλλά αυτοί στο δεύτερο. Χάσαμε τη συγκέντρωσή μας στο δεύτερο ημίχρονο, δεν είχαμε καλή ψυχολογία και από κάποια λάθη που κάναμε βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Δεν τα παρατάμε όμως, συνεχίζουμε. Απλά θα πρέπει να είμαστε από εδώ και πέρα περισσότερο σκληροί στην άμυνά μας. Αυτά είπε ο Γιάννης Φερόπουλος, αλλά νομίζω ότι όσον αφορά το παιχνίδι, ο Ολυμπιακός πρέπει να κάνει ένα από τα χειρότερα του παιχνίδια στο χειρότερο του παιχνίδι αμυντικά με τον Γιάννη Σφερόπουλο στην τεχνική του ηγεσία. Δεν θυμάμαι δηλαδή να έχει δεχτεί σε μάτι τουλάχιστον πάνω από 20 πόντους σε 3 δεκάλεπτα όπως συνέβη. Όσον αφορά όσα γράφονται σε ισπανικά μέσα που λένε για το. Ποια είναι αυτά τα ισπανικά μέσα? Ποια είναι αυτά, αλήθεια είναι, ποιο είναι το ισπανικό site που γράφει? Η αλήθεια είναι ότι και εγώ έψαξα λίγο στο ίντερνετ να δω ποια είναι τα ισπανικά μέσα που το ανέφεραν. Δεν βρήκα κάποιο. Και πέτυχες ελληνικά τελικά. Αλλά εγώ αυτό που αναφέρω, που το έχω πει και τις τελευταίες μέρες και εβδομάδες, είναι ότι τον Ολυμπιακό ξεκαθαρίζουν ότι αυτή τη στιγμή είναι απόλυτα συγκεντρωμένοι στα παιχνίδια, δεν σκέφτονται τις μεταγραφές και ότι θα κινηθούν μεταγραφικά μοναχά αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα τραυματισμού με παίκτη. Ο Petway έχει ένα θέμα με τη μέση του, χρειάζεται ξεκούραση και δεν ξέρω αν συνεχίσει να βγάζει προβλήματα με την κύλη που έχει στη μέση, μήπως κάνει κάποιο χειρουργείο. Δεν ξέρω αν θα το κάνει πράξη αυτό, αλλά θεωρώ ότι μόνο σε αυτό το ενδεχόμενο ο Ολυμπιακός θα κινηθεί. Μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός, αν πάρει παίχτη, θα πρέπει στο ελληνικό πρωτάθλημα τουλάχιστον να διώξει κάποιον. Να κόψει κάποιον, δηλαδή ένα συμβόλαιο. Να αφήσει εκτός ρόστερ, πες, για να αφήσει και ποιον μπορεί να αφήσει το Λαφαγέ, τον Ντάρντεν, τον Λοτζέσκι ή έναν από τους ψηλούς. Δηλαδή να πάρει έναν για να βγάλει έναν. Είναι όπως το περιγράφεις, δηλαδή μόνο άμα κοπεί κάποιος λόγω προβλήματος υγείας ή βρεθεί κάποιος πάρα πολύ καλύτερος. Εντάξει, είναι κοινό μυστικό ότι η καμπάνα χτυπάει για το Betway, τουλάχιστον ο κόσμος δηλαδή αυτό θεωρεί.
Αν και εντάξει, έχουμε πει πολλές φορές από την εκπομπή ότι στο γήπεδο φαίνονται διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή και ο Πέτγουι στο δεύτερο δεκάλεπτο ήταν πάρα πολύ καλός. Για μένα τουλάχιστον. Μήπως γι' αυτό λέει. Οποιαδήποτε μπάλα κατέληγε στα δικά του χέρια σε αυτό του Χάντερ. Δηλαδή ήταν μέσα σε όλες τις φάσεις. Ο υγιής Πέτγουι είναι πολύ σημαντικός για τον Ολυμπιακό και είναι και αποτελεσματικός. Δηλαδή πραγματικά και οι συμπαίκτες του. Δηλαδή, πέρα από τα δικά από το σχόλιο που μπορεί να κάνει ο κάθε δημοσιογράφος, πραγματικά οι συμπαίκτες του, όταν μιλάνε για εκείνον, τονίζουν πάντα την σημασία του ρόλου του μέσα στην ομάδα, όπως και ο προπονητής. Το ξέρω, δηλαδή το βλέπω και εγώ στα σχόλια που καμιά φορά είναι ο εύκολος στόχος. Κανείς δεν λέει ότι ο Πέτγουι είναι το καλύτερο τεσσάρι στην Ευρώπη, είναι από τα καλύτερα. Αλλά έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες μέσα στο γήπεδο. Ταιριάζει στις πεντάδες του Ολυμπιακού, κάνοντας αυτά που είναι να κάνει, με την ικανότητά του στο παιχνίδι πάνω από τη Στεφάνη, με το αμυντικό rebound, με το ικανοποιητικό σουτ που μπορεί να έχει από την περιφέρεια, με την καλή άμυνα στο low post. Αν ο Πέτγουι, ας το πούμε, είχε και την ικανότητα στην επίθεση στο low post που είχε ο Πρίντεζης ή έκανε και άλλα πράγματα, θα κόστιζε τουλάχιστον διπλάσια χρήματα. Ναι. Οπότε για αυτά που είναι να κάνει για τον Ολυμπιακό είναι χρήσιμος. Σωστό. Μάλιστα. Ωραία. Νότι, ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Γεια σου, Νότι. Ο Μάνος λέει πριν πάμε σε μια ερώτηση, λέει ο Ρέγες είναι ο Ζακ Ράντολφ της Ευρωλίγκας. Δεν πηδάνε εφημερίδα, αλλά παίρνουν 10 rebound και βάζουν 20 πόντους σε κάθε μάτσο. Ο Ρέγες έχει ένα μυστικό πάντως. Δηλαδή, όταν η μπάλα είναι στον αέρα, οι συνήθως λένε έτσι είναι τακτική, ότι η άμυνα κάνει block out, box out, το λένε όπως θέλουμε, στην επίθεση. Ο Ρέγες είναι αυτός που πάει και κάνει box out στον παίκτη του. Δηλαδή βρίσκει τον παίκτη του ή τον παίκτη που είναι κοντά του, τον μπλακώνει κανονικά και πάει πάντα πρώτα στην μπάλα. Το κάνει αποτελεσματικά. Το λέει καλό, δεν κράζει αυτή τη στιγμή. Μπράβο του. Ωραία. Μόνο να το κάνουν όλοι. Έχουμε και Τάσο Μαγούλα, δεν ξέρω, κάτι μου παραχωρήτησε ότι μας έχει... Νέο highlight. Ναι. Εντάξει, ταπεινός. Γεια σας. Εντάξει, όχι, καλά τα πράγματα. Εγώ περίμενα τα πολύ χειρότερα. Όχι, εντάξει. Να σβήσουν. Η προαναγγελία της εμφάνισής σου ήταν, δεν ξέρω, όσο μίλαγε ο Νότης Ψηλόπουλος. Δεν ξέρω, ετοίμαζα... Καταρχήν τι συνέβη και δεν βρέθηκε στο στούντιο. Τι συνέβη, λέω, και δεν βρέθηκε στο στούντιο. Ναι, συγγνώμη για την απουσία μου, απλά ήταν θέμα πρακτικό, γιατί μπορεί να μην με είχατε καθόλου, οπότε από το να μην με έχετε καθόλου καλύτερα από πόσο. Σωστό. Η σεμνότητα και ταπεινότητα είναι για τους μέτριους που λέω. Λοιπόν, τι θέλετε να πω. Καταρχάς είσαι της άποψης ότι ήταν μια ήττα αναμενόμενη ή τέλος πάντων εντός προγράμματος και να πάει παραπέρα ο Ολυμπιακός, να προβληματιστεί εν ώψη της ΕΚΑ, να αγχωθεί εν ώψη της ΕΚΑ και νύσνει στο καπάκι. Είναι λίγο μπερδεμένη η κουβέντα. Είναι μια χρήσιμη ήττα σίγουρα, με ποια έννοια ότι ο Ολυμπιακός πλέον πηγαίνει ατσαλωμένος με την CSKA. Αλλά θα ήταν πιο χρήσιμη, νομίζω ότι αν ο Ολυμπιακός έχει να σκεφτεί κάτι, θέλει να πει κάτι, εννοούμε σε θέματα αναπροσαρμογών, αλλαγών, αυτό το έχει δει από τη Λαμποράλ, το έχει δει από όλα τα παιχνίδια του έως τώρα. Δεν νομίζω ότι περίμενε σήμερα για να καταλάβει ότι αν ο Ιβκοβιτς που ξέρει αυτή την ομάδα και αυτούς τους παίκτες καλύτερα από κάθε άλλον ακολούθησε τη δική του πρακτική. Και να πω κάτι, μου θύμισε και λίγο Πεδουλάκι, λίγο πώς έπαιξε ο Παναθηναϊκός, δηλαδή πώς έπαιξε η ΕΦΕΣ, βγάζοντας τον Σπανούλη από την εξίσου. Απλά ο Περπέρογλου ήταν πολύ σαφής ότι 2 και 3 παίκτες κυνηγούσαν τον Σπανούλη. Στο πρώτο ημίχρονο μπήκαν τα σουτ, 11 από τους ο Μάντζαρης, 0 στο δεύτερο. Απλά πράγματα. Το μπάσκετ είναι παιχνίδι αριθμών ουσιαστικά. Απλά μαθηματικά. Ελεύθερα σουτ ήταν στο δεύτερο ημίχρονο, δεν μπήκε κανένα. Ο Ολυμπιακός δεν έχει άλλο τρόπο. Άμυνα σουτ ή Σπανούλη. Έχει 3 τρόπους, ας πούμε, 2,5 όπως θέλετε πείτε το. Ο Σπανούλης βγήκε από την εξίσου σε επιλογή Ιβκοβιτς και προκάλεσε τον Μάντζαρη, τον Ντάρντεν, τον Λοτζέσκι να τον κερδίσουν. Δεν μπορούν να κερδίσουν αυτοί οι παίκτες την ΕΦΕΣ. Δεν είναι παίκτες οι οποίοι η δουλειά τους είναι να κερδίζουν παιχνίδια. Είναι να βοηθούν την ομάδα τους, να πάρουν ίσως και μεγάλα σουτ, αλλά δεν μπορούν να τραβήξουν. Ο Μάντζαρη, δηλαδή, για παράδειγμα, κανονικά θα πρέπει να έχει 20 πόντους σήμερα με τα ελεύθερα σουτ που του έχει δώσει ο Ιβκοβιτς. Έβαλε 11 στο πρώτο ημίχρονο. Ο Ολυμπιακός αυτό είναι το παιχνίδι του. Ξέρει τις αδυναμίες του, τις είχε δει. Απλά βρέθηκε ένας προπονητής ο οποίος ασχολήθηκε με αυτές. Και ασχολήθηκε ο Ντούντα. Και ο Ντούντα ξέρει και τους Έλληνες παίκτες, ξέρει και τα όρια του Πρίντεζη και τα όρια του Σλούκα και τα όρια του Μάντζαρη και τα όρια του Σπανούλη. Επέλεξε να μην μπει ο Σπανούλης στο παιχνίδι. Ο Σπανούλης μοίρασε το παιχνίδι δεξιά-αριστερά. 40 πόντους στο πρώτο ημίχρονο γιατί μπήκαν τα σουτ. Στο δεύτερο ημίχρονο η πόντι ήταν του Ολυμπιακού 24, αν δεν κάνω λάθος, 24.
Και μοιραία κατέρευσε και η άμυνα. Γιατί έχουμε πει ότι ο Ολυμπιακός προσπαθεί να παίξει άμυνα, παίζει πάρα πολύ καλή άμυνα. Αλλά δεν είναι η ομάδα η οποία θα παίξει την. Δεν έχει μάλλον τους παίκτες που η ζωή τους είναι η άμυνα, δηλαδή βγάζουν το ψωμί τους από αυτό. Το κάνουν με συνέπεια, προσπαθούν, αλλά δεν μπορείς να πεις ότι είναι όλοι τους οι αμυντικοί ο γκολφ που δεν τους βγαίνει επίθεση, αλλά δεν πειράζει, πάμε στην άμυνα. Είναι παίκτες οι οποίοι παίρνουν κουράγιο, όπως είναι το φυσιολογικό κιόλας. Το φυσιολογικό για έναν καλό παίκτη είναι να πάρει κουράγιο, να βάλει το καλάθι, να ανέβει η ψυχολογία του, να πάει να παίξει και την άμυνά του. Ή να παίξει την άμυνά του, αλλά κάποιο να μπει καλάθι. Ο Ολυμπιακός είχε 3 πόντους σε 5,5 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν έχει πολλά κουράγια μετά για να παίξει άμυνα. Δεν έχει τρόπο παιχνιδιού άλλο, δεν μπορεί να αποστάρει, δεν μπορεί να πάρει πόντους από κάτι άλλο. Έχει εγκαταλείψει τον καιρό του ευνηδιασμού. Νομίζω ότι δεν βλέπουμε τον Ολυμπιακό πλέον, γιατί όντως η προσήλωσή του είναι αμυντική. Σύμφωνη, είναι ένα αγωνιστικό πλάνο καινούριο που λειτουργεί ως τώρα και θα λειτουργήσει. Απλά το ζητούμενο είναι ότι όταν σε έναν κρίσιμο αγώνα, αν δεν μπουν τα σουτ ή ο Σπανούλης δεν κάνει τα ερωικά του, ο Ολυμπιακός ξέρει ότι το μεγαλύτερο ποσοστό είναι να ιτηθεί. Μπορεί να μην βρεθεί άλλο Σίβκοβιτς, να μην ασχοληθεί άλλο με τον Ολυμπιακό, δηλαδή να χτυπήσει τις αδυναμίες του και να πάει έτσι όπως πήγε με την Φενέρ για παράδειγμα. Μπορεί όμως να βρεθεί. Και όταν βρεθεί και να είναι στα play-off ή σε κάποιο κρίσιμο παιχνίδι, αυτό θα την πληρώσει. Η ήττα για τον Ολυμπιακό, αν κερδίσει την Τζεσικά δεν λέει τίποτα. Αν χάσει από την Τζεσικά είναι βαριά ήττα. Γιατί μπορεί να του κοστίσει στην πορεία αυτή τη διαδρομή έως του μαραθωνίου που είναι μαραθώνιος τη δεύτερη θέση. Η διαφορά κυρίως, όχι η ήττα. Ναι. Και το λέω γιατί όλες αυτές οι ομάδες σαν την ΕΦΕΣ που είναι καινούργιες ομάδες ουσιαστικά, αυτές οι ομάδες βελτιώνονται με τα παιχνίδια. Όπως συνέβη και ο Ολυμπιακός του Ιβκοβιτς το 12. Βελτιωνόταν αγώνα με τον αγώνα. Αυτό που κάνει η Τσέσκα και την κέρδισε είναι αυτό που λέμε τους σκοτώνεις μικρούς αυτούς. Δεν τους αφήνεις να μεγαλώσουν. Ο Ολυμπιακός είχε μια ευκαιρία σήμερα, εγώ πιστεύω, πολύ καλή ευκαιρία να πάρει αυτόν τον αγώνα. Όχι όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, αλλά με τα δεδομένα του παιχνιδιού. Δεν το κατάφερε. Τώρα πρέπει υποχρεωτικά να κερδίσει την Τσέσκα. Είναι υποχρεωτικό αυτό. Για να μην μπλέξει. Γιατί μετά μπλέκει άσχημα. Αρχίζει άγχος, 2 σερίτες, η αμφιβολία, ξέρουν ο καθένας το ταβάνι τους. Έρχεται το τέλος του top 10 της πρώτης φάσης, άρα παίρνω δεν παίρνω παίκτη, τι γίνεται σε αυτή την ιστορία. Και μοιραία εκεί αρχίζει μια ομάδα και χάνει την ισορροπία της. Τα πάντα για τον Ολυμπιακό είναι το επόμενο παιχνίδι. Αν κερδίσει την Τζέσκα, τότε όντως αυτή είναι μια ήττα που μπορεί η έκταση της να είναι μεγάλη, η εικόνα κυρίως επηρεάζει, αλλά μπορεί να περάσει ανώδυνα. Μάλιστα. Το λέμε ότι θα καταστραφεί αν χάσει από τη Τζεσικά και η Τζεσικά είναι, ξέρεις. Τώρα έχει αυτό που έχει μπροστά το Ολυμπιακός, είναι πολύ σημαντικό έτσι και πολύ δύσκολο και πολύ σύνθετο παράλληλα. Αν θέλει Νίκη μου να περάσει ο Ολυμπιακός πρώτος-δεύτερος, γιατί αυτός πρέπει να είναι ο στόχος του, και αυτός είναι ο στόχος του, πρέπει να κερδίσει τη Τζεσικά. Και μάλλον επιστρέφει και ο Ιμς, έτσι. Τώρα αυτό το δούμε, δεν είναι της παρούσας, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι. Λέμε ότι πιθανώς βεβαίως στη διαδρομή μπορεί όλα να αλλάξουν. Αλλά λέμε ότι με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή και γνωρίζοντας πώς θα είναι οι ομάδες. Ναι, πρέπει να κερδίσει τη Τζεσικά στην Ελλάδα. Γιατί οι ομάδες που λένε ότι θέλουν να περάσουμε με πλεονέκτημα έδρας έχουν πρέπει. Αν ο Ολυμπιακός έλεγε ήταν Ίσνη, ήταν κάτι άλλο και έλεγε εντάξει, παιδιά, πάμε περάσουμε. Ναι, δεν υπάρχει πρέπει, αλλά για τον Ολυμπιακό υπάρχει πρέπει. Οι ομάδες αυτού του μεγέθους έχουν πρέπει. Και το πρέπει να κερδίσει Τζεσικά την επόμενη αγωνιστική. Ναι, απλά το λέω γιατί είναι και η έκτη αγωνιστική. Παρακαλώ. Το λέω γιατί είναι και η έκτη αγωνιστική, έτσι δεν είναι η 14η. Ναι, αλλά λέμε μαραθώνιος. Μαραθώνιος στηρίζεται χιλιόμετρο με το χιλιόμετρο. Αν χάσεις 2-3 χιλιόμετρα και μείνεις πίσω, μετά δεν ξέρω πώς το μαζεύεις. Πώς εύκολα να κάνεις τον ντεμαράζ σε ένα μαραθώνιο που δεν είναι και πολλές οι δυνάμεις. Παίρνεις αυτό που μπορείς αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, το να πει ο Ολυμπιακός να είναι ικανοποιημένος σήμερα και να είναι ικανοποιημένος και αν χάσει και την Τζέσικα και λέει για να πει ότι όλοι χάσανε. Εντάξει, μπορεί να είναι ικανοποιημένος και μπορεί τελικά να μην του κοστίσει. Αλλά με τα δεδομένα ως τώρα, αν κερδίσει την Τζέσικα, είναι πάρα πολύ καλά και πολύ κοντά στο να πετύχει αυτό που θέλει, δηλαδή το πλεονέκτημά της. Πώς αλλιώς θα το. Δηλαδή, θα πρέπει να πάει στο σεφ να κερδίσει τον Ιβκοβιτς με 16 πόντους, 15. Δεν νομίζω ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Θα τα δούμε. Έχει διαδρομή. Απλά λέμε ότι κρίνουμε με αυτό που έχουμε μπροστά μας. Και μπροστά μας είναι ότι ο Ολυμπιακός έχασε με μεγάλη διαφορά. Έχει όμως Τζεσικά εντός έδρας, έχει κερδίσει τη Φενέρ. Αν κερδίσει και την Τζεσικά, είναι εκεί που θέλει. Και εκεί που πρέπει να είναι, αν θέλει να περάσει, να έχει πλεονέκτημα για να περάσει δεύτερο. Ούτε αυτό του αρκεί. Αλλά για φαντάσου, είτε από την ΕΦΕΣ, βαριά κιόλας, είτε από την Τζεσικά και μετά κάθε παιχνίδι τελικός. Ο Ολυμπιακός βέβαια στους τελικούς παλιότερα και φέτος και πέρσι νομίζω το έδειξε. Ήταν μια ομάδα που αυτά που λέμε παιχνίδια, πολύ ωραία νεοελληνικά do or die, τα είχε. Δεν το αρκούσαν όμως, για παράδειγμα πέρσι, ώστε να φτάσει στο πλεονέκτημα έδρας. Το πλεονέκτημα έδρας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί βλέπουμε ότι
στην Ευρωλίγκα υπάρχουν σταθερές. Οι ομάδες στην έδρα τους. Τάσο. Γι' αυτό εγώ πιστεύω ότι θα παίξει μεγάλο ρόλο το αν η Μπαρτσελόνα δεν βγει μέσα στις πρώτες δύο ομάδες. Ναι. Γιατί ίσως να πάει και στράφη, δεν λέω τώρα θα είναι ο Ολυμπιακός, θα είναι ο Παναθηναϊκός, θα είναι η Τσεσεκά, θα είναι όποια ομάδα και αν είναι. Αλλάζει λίγο τις ισορροπίες, γιατί είναι μια ομάδα που παίζει και καλά εκτός έδρας. Ναι, ισχύει. Και ίσως να γίνουν να έρθουν τα πάνω κάτω. Αλλά έπαιζε, ναι. Νομίζω δεν ξαναπαίξει όταν είναι εγγύηση όλοι. Θα είναι ίδια με την Μπαρτσελόνα που θα δούμε τον Απρίλιο. Είναι το ένα κρατούμενο. Το δεύτερο είναι ότι αν έχεις πλεονέκτημα έδρας, ακόμα και με την Μπαρτσελόνα μπορείς να το κρατήσεις. Αν δεν έχεις, πας πάλι με τη Ρεάλ να παίξει ή με την Τζέσικα όπως πήγε ο Παναθηναϊκός, ηρωικά να παλέψει, μπράβο και ζήτω και τελικά 0 στο πηλίκο. Μιλάμε πάντα όταν θέτεις στόχο να πας Final Four. Αν έχεις στόχο απλά την εμφάνιση και την παρουσία, αν είσαι Νίζνη, ας πούμε, ναι, ωραία, πας για τη χαρά της συμμετοχής. Αυτές οι ομάδες δεν έχουν τη χαρά της συμμετοχής. Γιατί έχουν τη χαρά του τίτλου. Αυτό διεκδικούν. Τώρα, το αν θα αλλάξει, επειδή άκουσα και την κουβέντα με τον Νότι, το αν θα προσθεθεί παίκτη στον Ολυμπιακό, νομίζω ότι η κίνηση του Παναθηναϊκού με το Λαβάο νίκη δεν ξέρω αν ολοκληρώθηκε κιόλας. Από την Αμερική έτσι μαθαίνω. Τώρα θα το δούμε και επισήμως από το Παναθηναϊκό κάποια στιγμή, φαντάζομαι. Ναι, νομίζω ότι μπορεί να κινητοποιήσει περισσότερο τον Ολυμπιακό. Γιατί λίγο είναι αυτή η ισορροπία του τρόμου σε αυτές τις ομάδες. Παρότι ο Παναθηναϊκός έχει μεγαλύτερη ανάγκη σίγουρα, γιατί δεν το συζητάμε. Ξεκάθαρα. Πολύ πολύ μεγαλύτερη ανάγκη, αλλά είναι και λίγο αυτές οι ομάδες κοιτάνε και προς το πρωτάθλημα. Και τι θα γίνει και τι μπορεί να γίνει και τι έχουν να αντιμετωπίσουν. Ο Ολυμπιακός είδε σήμερα για πολλοστή φορά, ας πούμε, ότι ο Μπιέλιτσα του γύρισε το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο γιατί δεν έχει ένα παίχτη ο οποίος είναι ψηλός. Δυνατός και ψηλός. Κάτι πολύ απλό. Και ο Αγραβάνης γυρνάει Απρίλιο, θυμίζω. Ξέρει τις αδυναμίες του. Οι παίκτες υπάρχουν πάρα πολύ, το πούμε πολλές φορές. Το αν θα πάρει κάποιον, αυτό εξαρτάται από τους ίδιους. Χρήματα έχουν. Καλά, χρήματα έχουν, σχετικό είναι. Αλλά αν θέλουν να πάρουν παίκτες υπάρχουν. Σαφές. Μάλιστα. Κοιτάω τώρα διάφορες ερωτήσεις. Κάνω μια μικρή παρένθεση από Ολυμπιακό. Ρωτάει ένας φίλος, ο Νίκος, παιδιά, η ΑΕΚ θα παίξει η Ευρωλίγκα του χρόνου. Φίλος. Η ΑΕΚ αν θα παίξει του χρόνου η Ευρωλίγκα, ρωτάει ο Νίκος. Νομίζω πως όχι. Δεν ρωτάει. Θα προσπαθήσει, αλλά. Νομίζω ότι είναι δύο συμβόλαια στην Ελλάδα. Ούτε αν βγει φιναλίστη δεν παίζει. Όχι, δεν παίζει. Αυτή είναι η πραγματικότητα της Ελλάδας. Ακόμα και με τη μία θέση που μένει κενή, νομίζω δεν θα την πάρει η Ελλάδα. Για να την πάρει η Ελλάδα θα πρέπει να είναι μια ομάδα. Δηλαδή, είναι ο ΠΑΟΚ πιο κοντά, αν είχε πάρα πολλά χρήματα ή κάτι τέτοιο. Δεν θα πάει στην Ελλάδα αυτή μια θέση που. Εντάξει, έχουμε κάνει και δύο φορές κουτσουκέλα βέβαια με την τρίτη θέση. Την έχουμε χάσει δύο φορές. Έτσι. Μία και ο Ηρακλής. Και το Μαρούσι. 4 νομίζω. Και το Μαρούσι το 10-11 κάπου εκεί. Δεν μπορούσαν να πάνε να παίξουν. Αυτές είναι οι ελληνικές. Είμαστε πολύ εμπιστεύονται πια. Καταλαβαίνετε. Και λογικό είναι. Και θα είναι και λάθος η ίδια η ΑΕΚ αν συνεχίσει όπως πηγαίνει τώρα, μακάρι να συνεχίσει. Πάντως και ο Ζόρντι Μπερτομέου σε σχετική ερώτηση στο EuroLeague Greece είχε απαντήσει Ζόρντι. Ο Κρεπούκια, γι' αυτό καταλαβαίνεις. Τι είχε απαντήσει? Είχε απαντήσει. Είχε κάνει ερώτηση δηλαδή περισσότερο. Δηλαδή, αν θεωρούμε εμείς ότι υπάρχει μια ομάδα που μπορεί να παίξει στη EuroLeague. Υπάρχει κάποια ομάδα που μπορεί να σταθεί στη EuroLeague. Πέραν των δύο. Απάντησε με ερώτηση. Το νόημα ήταν αυτό. Δηλαδή, μεταφέροντας λίγο την ερώτηση που είχε δίκιο. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή ούτε η ΑΕΚ να παίξει στη EuroLeague. Εννοούμε, καταλαβαίνετε τι εννοούμε έτσι. Είναι μια ομάδα ανταγωνιστική. Ακριβώς. Απλά, αν μου επιτρέπετε, πρέπει η ίδια η ΑΕΚ, επειδή λέμε για την ΑΕΚ που κάνει επενδύσεις. Μάλλον δεν κάνει επενδύσεις αυτή τη στιγμή. Πληρώνει, παίρνει καλούς παίκτες. Οκ, αλλά θέλει συνέπεια. Εμένα μου φαίνεται, προφανώς θα είναι σημαντικό να έχουμε τρεις ομάδες και γενικώ το έχουμε ξανασυζητήσει αυτό για το πόσο θα βοηθήσει να ανέβουν είτε η ΑΕΚ είτε το ΠΑΟΚ ακόμα περισσότερο. Αλλά μου φαίνεται λίγο βιαστικό, άγαρμπο, δεν ξέρω, ξαφνικά μέσα σε 2 μήνες που γίνονται επενδύσεις, παίρνει παίκτες, όντως κάτι κινείται, να επιστρέψει σε κάτι που ήταν κάτι τόσο μακρινό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μου φαίνεται λίγο μη νορμάλ, μη φυσιολογική εξέλιξη. Είναι λίγο. Οι κινήσεις πάντως έκανε προς αυτή την κατεύθυνση. Θα αφήσει. Δηλαδή είναι μια ομάδα που επί της ουσίας δεν μπορεί να διεκδικήσει τη EuroLeague. Η τρίτη θέση δεν δίνει τίποτα σε σχέση στην Ελλάδα. Και κάνει μεταγραφές παικτών που θα κάνει ο Ολυμπιακός. Αυτό μπορεί να είναι μια διοικητική απόφαση και μια στρατηγική που να έχει να κάνει καθαρά με την ομάδα και με το πώς θα θέλουν να την χτίσουν ή
να δημιουργήσουν τέλος πάντων ένα καλύτερο κλίμα, ρεύμα και. Να είμαστε λίγο αυστηροί. Παρότι είναι τρομερά ευχάριστο ότι γυρνάει, να είμαστε όμως λίγο αυστηροί. Αυτοί οι παίκτες όλοι είναι συμβόλαιο στο καλοκαίρι. Και άμα δείτε είναι περιπτώσεις. Όχι, εντάξει, υπάρχουν και νομίζω 1-2 που είναι και για το 17. Οκ. Μιλάμε τώρα δηλαδή από όσο ξέρω και για του. Άλλα 2 χρόνια, 3 ετές. Είναι ο Ιαν τελικά. Αν μείνει πάει στην ΑΕΚ τελικά είναι το καλοκαίρι. Του Μποντσού, όλο αυτό, του Χέρστον σίγουρα. Και είναι παίκτες οι οποίοι όλοι, αν δείτε, είναι παίκτες που έχουν μείνει λίγο εκτός, έχουν καλά ονόματα, αλλά έχουν μείνει εκτός. Και θέλουν να επιστρέψουν. Εντάξει, δεν είναι κακό αυτό. Νομίζω ότι η ΑΕΚ δεν χρειάζεται να πει κάτι τώρα. Είναι πολύ ευχάριστο σε όλους μας να τη βλέπουμε στον κόσμο της. Χρειάζεται να πει το καλοκαίρι. Γιατί μέχρι τώρα, δηλαδή για παράδειγμα, αν λέγαμε ότι η ΑΕΚ διεκδικεί κάτι, θα έχει πάρει playmaker. Και το μόνο που δεν παίρνει είναι playmaker. Άρα λοιπόν απλά παίρνει ό,τι καλό υπάρχει στην αγορά αυτή τη στιγμή. Για να δώσει μια ανάταση ηθικού, μακάρι να είναι. Αλλά το θέμα είναι τι κάνει από εκεί και πέρα. Γιατί η ΑΕΚ ό,τι και να κάνει στο EuroCup, αν θέλει θα παίξει στο EuroCup. Γιατί πέραν του ΠΑΟΚ κανείς άλλος δεν θέλει να παίξει. Οπότε και η ΑΕΚ να μην καταφέρει να τερματίσει, ξέρω εγώ, τρίτη, τέταρτη, λέμε. Με τις αρνήσεις που θα είναι από τις άλλες ομάδες θα πάει να παίξει η ΑΕΚ και καλά θα κάνει κιόλας. Αυτό πρέπει να κάνει. Αλλά μπορεί να το κάνει. Αυτά βλέπουμε τώρα θα έχουν συνέχεια. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν είναι ζητούμενο η ΑΕΚ να πάρει για 5 μήνες 5 πολύ καλούς παίκτες και να χτυπήσει ακόμα και την τρίτη θέση και να δυσκολέψει και τους άλλους δύο. Αλλά δεν λέει κάτι. Το καλοκαίρι λέει τα πάντα. Αν ο Βουγιούκας έκλεινε για 2 χρόνια, ναι, λέει πάρα πολλά. Πάρα πολλά λέει. Σχετικές προτάσεις έχουν γίνει. Απλά οι παίκτες οι περισσότεροι τις ήθελαν. Εν πάση περιπτώσει. Θέλει συνέπεια. Ας επιμένουμε σε αυτό. Με 6 μήνες δεν γίνεται τίποτα. Σωστό. Ας το διασκεδάσουν οι Φιλιτσάκοι γιατί ταξίζουν. Έχει μείνει πολύ καιρό. Εντάξει, πέρασαν πολλά. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που βλέπουμε τώρα. Έχει και την πλάκα του. Μια ομάδα που έχει την ποιότητα να κερδίζει 20 πόντους, αλλά δεν έχει τη συνοχή να το κρατήσει. Γιατί είναι παίκτες που τώρα μαζεύονται αγώνα με τον αγώνα. Και αξίζει και τον κόσμο να πάει στο γήπεδο και να χαρεί μια ομάδα που έχει τα χρώματα της ΑΕΚ και παίζει καλά. Και θα είναι ακόμα καλύτερη συνέχεια. Μάλιστα. Εντάξει. Σπίτι είσαι. Ναι. Εντάξει, γιατί ήθελα να δω αν το πορτοκαλί είναι στο σπίτι. Αν είναι... Είναι καινούριο. Τι ψάχνετε. Είναι new age. Τις προτάσεις των διακοσμητών δηλαδή. Αν είναι... Phoenix Suns δηλαδή είναι η πόρτα αυτή. Είναι Phoenix Suns βεβαίως. Έχει το Σακίλ. Η Ολύμπια Λάρισσας. Η Ολύμπια Λάρισσας. Πού είναι. Η Ολύμπια Λάρισσας λέω. Ολύμπια Λάρισσας. Ναι. Αυτό που είναι και Ολύμπια Λάρισσας. με Matt Walsh. Αυτοί ήταν παίκτες. Αυτοί έρχονταν κάποτε. Τώρα έρχονται μόνο καλά παιδιά. Έτσι, Στέφανε. Ναι. Και ξένοι τσάι. Έρχονταν τότε παιχταράδες πραγματικά. Και ξένοι τσάι. Τώρα καλά παιδιά. Να περνάνε τις γιαγιάδες απέναντι στον δρόμο. Να έρθεις εδώ να τα πεις αυτά. Αυτά μην τα λες κάτι στο σπίτι τώρα στη γωνίτσα σου. Αφού τα έχω πει από κοντά. Ναι, το ξέρω, ναι, αλλά όταν είσαι από μακριά θα είσαι πιο ήρεμος. Γιατί δημιουργείται ένταση την οποία δεν μπορούμε να συντονίσουμε. Γιατί δημιουργείται ένταση. Είναι μεγάλες κουβέντες αυτές. Λείπει και ο Γιάννης τώρα πιάστε αυτά να μας πει για τον Steve Kerr. Θα μας πει τον Steve Kerr. Ναι, είναι ο αγαπημένος παίκτης του NBA. Πιστεύω ότι ούτε ο ίδιος Steve Kerr έχει αγαπημένο παίκτη τον εαυτό του. Και λογικό είναι. Είναι αυτό που λέγε κάποτε τον Danny Ainge. Κανείς δεν αγαπάει τον Danny Ainge. Εντάξει τώρα. Έχει μεγαλώσει ο κύριος Γιάννη. Εντάξει, ντροπή πάντως γιατί Steve Kerr είναι νούμερο 1 ποσοστό τριπώντων στην ιστορία. Καλά, εντάξει, προφανώς δεν είπαμε. Αυτό δεν το παίρνει κανείς. Δηλαδή πρέπει. Πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι να είσαι πρώτος σε κάτι. Μα πρώτος είναι σημαντικό να είσαι σε κάτι. Μπορεί υπάρχει και ο πρώτος σε λάθη να είναι πάρα πολύ. Εντάξει, ο Kerr μπορεί αυτή τη στιγμή να τη λέει σε όποιον θέλει. Αυτό λέω. Τι να λέει, εντάξει, εκτός από 5-6 άτομα. Μπορεί να υπάρχει παίκτη με 70%. Δεν το έχω εύκαιρο, αλλά σίγουρα θα υπάρχει κάποιο. Εικάζω ότι δεν θα είναι κάποιο εκ των Jordan, Magic, Kobe. 70 σε τι. Όχι, πρώτο ποσοστό καριέρας είναι ο Kerr. Ναι, συμφωνώ. Οκ, επαναλαμβάνω. Εντάξει, δεν λέει κάτι. Δεν νομίζω τι λέει. Λέει κάτι ότι είναι ένα συνεπής παίκτης, ένας ρολίστας. Τώρα συζητάμε τον Steve Kerr βραδιάτικα. Τώρα κοροϊδευόμαστε. Γιατί λέει τώρα βραδιάτικα. Τρένο οι Warriors. Θα σηκωθεί ο Σακίλ τώρα και θα μας κυνηγάει όλος, θα αρχίσει να χαυγίζει. Ποιος Steve Kerr τώρα, δηλαδή ας κάνει το μαθήμα. Ωραία ερώτηση. Ας πει προπονητής και ήταν ένας καλός συμπληρωματικός. Ερώτηση. Ποιος είναι θα τον βάλουμε πίσω στο σκηνικό. Θα ζητήσω να δει φωτογραφία του πίσω στο σκηνικό. Ποιος είναι ο τελευταίος προπονητής που στην πρώτη χρονιά πήρε πρωτάθλημα. Αν το καταφέρει αυτό ο Steve Kerr. Ο τελευταίος προπονητής ο οποίος στην πρώτη χρονιά πήρε πρωτάθλημα. Μη σε ξεγελάει η σιγουριά στη φωνή μου, το ξέρω. Απλά σε ρωτάω. Δεν μου θυμάμαι ένα, αλλά δεν ξέρω αν είναι τελευταίο. Jackson πρωτάθλημα. Στην πρώτη χρονιά ως πρώτος προπονητής. Ποιος? Ο Phil Jackson πήρε πρωτάθλημα στην πρώτη χρονιά ως πρώτος προπονητής.
Ψάχνουμε τον τελευταίο. Ο Πόποβιτς δεν ήτανε. Όχι. Ψάξτε εσείς στον Google. Ο Τομιάνοβιτς δεν ήτανε. Τώρα κλέβεις έτσι, δεν είναι σωστό. Μισό λεπτό να δούμε. Ο Σπέλεστρα δεν ήτανε. Ποιοι έχουν πάρει πρωτάθλημα. Ο Καρλάιλ. Όχι. Όχι, λέει και ψάχνω. Όχι, ψάχνω. Η Μπελίντα λέει ο άλλος Πόσο πίσω από πάμε? μέσα, δηλαδή. Πόσο πίσω πάμε? Δεν ξέρει, περίμενε. Εγώ θυμάμαι έναν πιο παλιό. Θα κλείσει το υπολογιστή και να πιάσει τις κυκλοπαίδειες τόσο πίσω να πάει. Ο Τζάκσον είναι το 91. Θα το βρεις τώρα ή θα τον έχεις και θα λέει ως προπονητές του πλανήτη? Το 91 είναι ο Τζάκσον που του πήρε το πρωτάθλημα. Άρα πάμε για μετά. Ψάχνουμε κάποιον μετά δηλαδή. Εδώ θα μείνει. Νομίζω ο Τζάκσον πήρε και το 2000 με τους Lakers, πάλι την πρώτη χρονιά. Εγώ λέω πρώτη χρονιά. Μπαίνεις πρώτη χρονιά προπονητής και head coach. Πρώτη χρονιά γενικώς. Ναι. Ο Τζάκσον θα πάλι το 93. Ωραία, θα το πει ο Στέφανος Άμνης στο ραδιόφωνο. Δεν είναι ο Τζάκσον γιατί ήταν πρώτος προπονητής έγινε το 89. Εντάξει, θα το... Εγώ θυμάμαι, για να το πω τώρα στο φλου, δεν θυμάμαι, μπορεί να είναι προφανώς ήταν και άλλοι, αλλά θυμάμαι ότι ήταν που είναι ψιλοκλεψιά βέβαια. Στέφανε, το βρήκες. Ο Μπιλ Ράσελ είχε πάρει σίγουρα στην πρώτη χρονιά. Δεν το έχει αυτό λέει θυμάμαι. Που ήταν όμως, ξέρεις, τον βάλανε τσόντα. Μπιλ Ράσελ. Πήγα παλιά. Θα το ψάξω όμως θα το πω. Αύριο στην εκπομπή περιμένετε όλοι για την αποκάλυψη από τον Στέφανο. Εντάξει. Και για τη μουσική. Έτσι. Τάσο, ευχαριστούμε πολύ. Άλλο. Όχι, δεν είμαστε προς το κλείσιμο και έχουμε και τον Γιάννη Τεντόπουλο στην άλλη τηλεφωνική γραμμή. Κάνουμε αλλαγή. Η γενιά των πόσο, 40 κάτι. Και βάλε λίγο. Ξεκίνησε ο Γιάννης. Έψαχνα να βρω έναν τρόπο να μπει στη συζήτηση ο Γιάννης πριν κλείσουμε. Μας έκανε ο Φιλέρης ρόμπαντι την προηγούμενη φορά, στη μετάδοση του Ολυμπιακού με τη Λαμποράλ. Τέλος πάντων, έβγαλε στη φόρα ταυτότητες, τα πάντα όλα. Λοιπόν, καταρχήν, ας ξεκινήσουμε για τον Ολυμπιακό, να πούμε ότι η ήττα δεν ήταν το πρόβλημα είναι η διαφορά. Αν κερδίσει στο δεύτερο γύρο την ΕΦΕΣ στο ΣΕΦ. Βρήκα την απάντηση. Συγγνώμη Γιάννη, συγγνώμη γιατί εδώ το παιδί έχει ένα αυτό, συγγνώμη. Τάσο ακούς? Ναι, ακούω βέβαια. Ναι, ακούω, εδώ είναι. Πατράιλι, 1982. Το 82 Πατράιλι. Ο Τζάκσον ήταν ένα χρόνο νωρίτερα δηλαδή πρώτος προπονητής από τον Τακόλιτσα. Είδες για να μην είμαι φίλος των Bulls, να μην τους συμπαθώ. Θα το είχα τώρα. Πατράιλι το 82, μάλιστα. Από τον Paul Westgate είχε αναλάβει την ομάδα, σωστά. Λίγο να γυρίσουμε στο Γιάννη. Ναι. Έτσι, ναι. Γιάννη, μπορείς να συνεχίσεις, καταλαβαίνεις οι περισσότερες λεπτομέρειες από αύριο. Θα ήταν ο Paul Westphal, αλλά δεν πήραμε το πρωτάθλημα το 1993. Το είπα γι' αυτό. Μας φάξανε οι διαιτητές. Και ο Αμπανταλμάρη λέει Κάνερμπολ. Θα ήταν ο Paul Westphal. Εντάξει, αφήνω τον Γιάννη Τεντόπουλο, συγγνώμη. Ας επιστρέψουμε λοιπόν τώρα. Τι είναι, έφυγε ο Τάσος? Έκλεισε και είδαμε και τη φωτογραφία. Γιατί έφυγε ο Τάσος, θα πηγαίναμε όλοι μαζί. Θα τον ξαναβγάλουμε. Αλέξανδρε, ξαναβγάλε Τάσο. Να με. Πάμε. Ωραία. Πού πάμε? Νομίζαμε ότι έφυγες. Έβαλε το πόδι του σακί, όχι απλά δεν έπεσε λίγο η μπαταρία. Ωραία. Πάμε στο Γιάννη, Λοιπόν, Γιάννη... Μην ανησυχείτε, εγώ χαζεύω τη Σαράποβα τώρα, δείχνει κάτι φάσεις από τον αγώνα με τη Μακάροβα, τον ημιτελικό του Αυστραλιανού και εντάξει δεν έχω αντικείμενο. Συγγνώμη δηλαδή που σε πήραμε. Γιάννη, συγγνώμη που σε τηλεφωνήσαμε. Όχι αλλήμον. Λοιπόν, έλεγα ότι ο Ολυμπιακός αν κερδίσει την ΕΦΕΣ στο ΣΕΦ όπως οφείλει, μικρό το κακό το σημερινό, γιατί το μόνο πρόβλημα είναι η διαφορά. Είναι από τις ήττες οι οποίες μπορεί να πεις ότι όταν ξεκινάει η σεζόν είναι πιθανό να τις κάνει και τις έκανε και την έκανε και τη ευχαριστήθηκε ο Ολυμπιακός σήμερα. Αυτό είναι το θέμα. Και το λέω αυτό γιατί και δίκαια έχασε και είχε πολλά αδύνατα σημεία. Παρότι στο πρώτο ημίχρονο ήταν καλός, πάρα πολύ καλός εγώ θα έλεγα. Το θέμα είναι ότι έπαιξε ρόλο η παρουσία του Ιβκοβιτς και έπαιξε σε πολλά πράγματα ρόλο. Θεωρώ ότι βάσισε σε τρεις άξονες την επικράτηση της ΕΦΕΣ που ήταν πολύ σημαντική γιατί μετά τη συντριβή την προηγούμενη εβδομάδα στην έδρα της Νίζνη δεν είχε περιθώρια, ήταν για καθοριστικό το μάτς για την ΕΦΕΣ. Τη βάσισε λοιπόν σε τρεις άξονες. Ο πρώτος ήταν η απόλυτη εξουδετερώση του Σπανούλη με τον Τζάνινγκ, αλλά εγώ θα έλεγα ότι το βασικότερο δεν είναι ο τρόπος που αντιμετωπίστηκε ο Σπανούλης στην άμυνα, αλλά ο τρόπος ειδικά στον πρώτο ημίχρονο που του κάνανε επίθεση στα πόδια με τον Τζάνινγκ. Επειδή ο Τζάνινγκ είναι περισσότερο το ξέρουμε ως καλό επιθετικό από την θητεία του στο Ιταλικό πρωτάθλημα κυρίως. Ο Τζάνινγκ τον ταλαιπώρησε τον Σπανούλη όταν ο Σπανούλης αμυνόταν περισσότερο παρά στην άμυνα. Επίσης,
Και το λέω αυτό γιατί ο Σπανούλης δεν είναι μόνο ότι δεν έβαλε, κι άλλες φορές έχει τύχει να μη σκοράρει, αλλά δεν δημιούργησε. Και όλας έκανε μια assist στο τέλος και γενικά ήταν κακές οι επιλογές του. Θύμισε το Σπανούλη που, αν μου επιτρέπετε, ας πούμε, βλέποντας και τον Λάσμα από την άλλη, το Σπανούλη εναντίον του Παναθηναϊκού. Κάπως έτσι μπορώ να τον παρομοιάσω, το Σπανούλη το σημερινό. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ο ηγέτης του Ολυμπιακού, δικαιούται και αυτός να είναι σε μια κακή μέρα. Το κακό είναι ότι ο Ολυμπιακός, εκτός από το Σπανούλη, ή μάλλον άντεξε όσο άντεξαν τα σουτ και δεν είχε άλλα σημεία αναφοράς. Ο δεύτερος άξονας, ο οποίος εξηγεί και αυτό που λέω, είναι ότι κυρίως χάρη στο Κρίστιτς, αλλά και το Λάσμε, περισσότερο το Λάσμε στην άμυνα, αλλά το Κρίστιτς στην επίθεση, πλησίασε πάρα πολύ τη ρακέτα του Ολυμπιακού, με αποτέλεσμα και με τα μούσκουλα που διαθέτει ο Κρίστιτς να δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα στη front line του Ολυμπιακού και γενικά στα αποσταρίσματα ο Ολυμπιακός είχε πρόβλημα, γιατί δεν είναι και σε καλή κατάσταση και ο Πρίντεζης. Και ο Πρίντεζης ήταν πολύ κακός σήμερα. Ναι. Και μιλάμε όχι κακός, εγώ επιμένω ότι το κακός δεν το λέω ποτέ αν έβαλε ή δεν έβαλε, αλλά πολλές δεν βοήθησε και δεν βρήκε. Έχασε μονομαχίες που σου παίρνουν τον μπάλα μέσα από τα χέρια, ας πούμε με τον Τζαμπουκά. Κάπως έτσι. Και το τρίτο, εγώ θα έλεγα ότι ίσως, περισσότερο στη δύναμη το πήγε η ΕΦΕΣ στο παιχνίδι και το πήγε στη δύναμη, λέγαμε και την άλλη φορά με τη Λαμποράλ, ότι όταν ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα που μπορεί να παίξει με δύναμη, αν πετύχει κάποια άλλη που δείχνει μεγαλύτερη δύναμη από αυτόν, έχει πρόβλημα. Και αυτό φάνηκε σήμερα και περισσότερο στη θέση 4. Με τον Μπρίντιζη και τον Μπέτκουεϊ, ο οποίος έπαιξε και λιγότερο, έπαιξε νομίζω γύρω στα 11 λεπτά. Δεν είχε έτσι ουσιαστική συμμετοχή στο παιχνίδι. Αυτή ήταν η ουσία του παιχνιδιού. Κυρίως όμως πάντα θα μένουμε στο Σπανούλη, γιατί είναι σημείο αναφοράς για το Ολυμπιακό, γιατί προερχόταν από σπουδαίες εμφανίσεις, αλλά κυρίως ο τρόπος ο οποίος αντιμετωπίστηκε από τον Νίκοβιτς. Η ΕΦΕΣ είναι βελτιωμένη ως ομάδα, έχει ποιότητα και τώρα θέτει και υποψηφιότητα για τη δεύτερη θέση πλέον, με αυτή την νίκη και με τη διαφορά. Αλλά επαναλαμβάνω, ο Ολυμπιακός έχει την κατάσταση στα χέρια του, γιατί έχει κάνει εντυπωσιακό ξεκίνημα, έχει κερδίσει στη Φενέρ και είναι σημαντικό επίσης και το παιχνίδι που γίνεται σήμερα πλέον της Φενέρβαξε με την Μάλαγα. Η Μάλαγα κάποια στιγμή πρέπει να κάνει έτσι ένα δώρο στον Ολυμπιακό, όπως έκανε ο Αστέρας στον Παναθηναϊκό σήμερα, που κέρδισε την Άλμπα, γιατί ήταν πολύ καλό το αποτέλεσμα αυτό για τον Παναθηναϊκό. Αντίθετα, δεν θεωρώ ότι ήταν καλό το γεγονός ότι κέρδισε η Μακάμπι την Ρεάλ, γιατί πλέον και της έσπασε το έτσι, γιατί πλέον η Μακάμπι με τη Ρεάλ στο 4, στις 4 νίκες, και η Μπαρτσελώνα που δεν ξεκίνησε καλά, είναι μια ομάδα που μόλις βρει ρυθμό μπορεί να κερδίσει και όλα τα μάτσα από εδώ και πέρα. Λέω τώρα, εν δυνάμει μπορεί να τα κερδίσει, δηλαδή δεν είναι μια ομάδα που λες ότι δεν μπορεί να κερδίσει, να πάει σε τρένο μέχρι τέλος. Απλά είχε κάποια προβλήματα που την άφησαν λίγο πίσω. Οπότε για τον Παναθηναϊκό δυσκολεύουν πάρα πολύ τα πράγματα και είναι πάρα πολύ σημαντικό το μάτς. Το σημερινό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό λόγω προβλημάτων και γιατί πλέον, εάν χάνει και στην έδρα του, από τη στιγμή που δεν μπορεί να κερδίζει εκτός έδρας, τουλάχιστον μέχρι αυτή τη στιγμή, πρέπει να διαφυλάσει όσο μπορεί σαν τα μάτια του το ΆΚΑ. Έχει πολλά προβλήματα. Ο Λαβάλ θα τον περιμένουμε να τον δούμε από τότε που θα παίξει, δηλαδή από το δεύτερο γύρο. Είναι ένας παίκτης που χρειαζόταν στον Παναθηναϊκό. Θεωρώ ότι για τη δεδομένα της εποχής είναι μια πολύ καλή προσθήκη. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να βγει στην αγορά και να βρει κάποιον άλλο καλύτερο παίκτη από τον Λαβάλ. Τώρα εννοείται ότι κάθε παίκτης σε μια ομάδα πρέπει να περιμένουμε πώς θα ταιριάξει, πώς θα κολλήσει, πόσο γρήγορα θα προσαρμοστεί. Αλλά είναι ένας παίκτης που χρειαζόταν ο Παναθηναϊκός. Είχαμε πει χαρακτηριστικά, θυμάμαι ότι μαζί του συζητάγαμε και λέγαμε ότι ο Παναθηναϊκός δεν χρειάζεται και έναν, χρειάζεται οπωσδήποτε, αριθμητικά τουλάχιστον έναν οπωσδήποτε. Πόσο μάλλον ότι παίρνοντας ένα παίκτη που έχει κάποιες παραστάσεις, έχει προσόντα, αυτά που λείπουν στον Παναθηναϊκό, δηλαδή αλτικότητα για να μπορεί να παίξει και πάνω από το στεφάνι. Από εκεί πέρα μένει ο τρόπος που θα προσαρμοστεί στον Παναθηναϊκό. Δεν νομίζω να χαλάσει έτσι. Η νίκη την άκουγα προηγουμένως. Δεν νομίζω να χαλάσει τίποτα. Όχι, τουλάχιστον από ό,τι λένε οι εκπρόσωποι του δεν υπάρχει κανένας τρόπος να χαλάσει πια. Ναι, το λέω επειδή δεν έχει ανακοινωθεί και επειδή θυμίζω... Είναι και το παιχνίδι αύριο, μήπως γι' αυτό. Ναι, εντάξει, είναι και αυτό, αλλά θυμίζω ότι πάντα την περίπτωση... Καλά, εντάξει, ναι, μέχρι την ανακοίνωση εννοείται όλα μπορούν να συμβούν, αλλά τουλάχιστον ο εκπρόσωπος του... Που μας έλεγε ο Θανάσης Γιαννακόπουλος παλιότερα ότι μας είπαν ότι μπαίνει στο αεροδρόμιο Φούτσκα. Για τη Φούτσκα. Ότι μπαίνει στο αεροπλάνο μας είπανε και ξαφνικά δεν είναι στο Φούτσκα. Γι' αυτό επειδή έχουμε δει πάρα πολλά... Μπήκε άλλο. Και είχε μπει άλλο. Ναι, δεν πήγε. Δεν ξέρω τι έγινε τελικά. Πήδηξε με αλεξίπτωτο. Δεν ξέρω τι είχε γίνει. Εν πάση περιπτώσει δεν το θυμάμαι καλά κιόλας.
Αλλά θέλω να πω ότι έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουμε ένα θέμα μέχρι να ανακοινωθεί και να τον βλέπουμε εδώ. Καλύτερο είναι να κρατάμε και μια πισινή που δεν νομίζω. Όλα δείχνουν ότι θα είναι μια πολύ σημαντική προσθήκη για τον Παναθηναϊκό. Μάλιστα. Έχω μια συνδυαστική ερώτηση, όποιος θέλει να αρπάζει σαν απάντηση. Ένας φίλος λέει: νομίζω ότι ο Ολυμπιακός του Σφερόπουλου είναι μεν πιο σταθερός, αλλά με χαμηλότερο ταβάνι από τον Ολυμπιακό του Μπαρτζόκα. Και έχετε ένας φίλος να προσθέσει ότι βλέπει τον Ολυμπιακό του Σφερόπουλου σε σχέση με τον Μπαρτζόκα λίγο πιο αδύναμο επιθετικά. Λίγο ένα επίπεδο κάτω, συγκεκριμένα, όπως το λέει. Ναι. Τόσοι κότσι είστε, ένας δεν θα μιλήσει, ξύπνε επιτέλους. Υπάρχει σαφής αλλαγή πλάνου. Αλλαγή κατεύθυνσης, νομίζω είναι σαφής αυτό. Η αλλαγή κατεύθυνσης. Στέφανα, πες εσύ, Στέφανα, για ξεκινά. Ένας κότσι. Τέλος πάντων, είναι ένα θέμα που έχει αναλυθεί αρκετά. Η αλλαγή πλάνου που αναφέρει ο Τάσος, για μένα έχει να κάνει μόνο με τις κατοχές, το παιχνίδι των κατοχών, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ο Ολυμπιακός ήταν μια ομάδα που στηριζόταν πολύ στην άμυνά του όλα αυτά τα χρόνια, επί Ιβκοβιτς, επί Μπαρτζόκα, επί Σφερόπουλου, αντίστοιχα. Απλά η διαφορά ήταν ότι επί Ιβκοβιτς και Μπαρτζόκα προσπαθούσε να αυξήσει τις κατοχές στο παιχνίδι, για να αυξήσει τους ευνηδιασμούς, για να αυξήσει τις γρήγορες επιθέσεις στα πρώτα 8 δευτερόλεπτα ή σε μια συνθήκη transition. Αυτό προσπαθούσε να κάνει η ομάδα. Δεν το κάνει τόσο πολύ η ομάδα του Γιάννη Σφερόπουλου, παρότι παίζει επιθετικά στην άμυνα για να πάρει μπάλες, έχει πάει πιο χαμηλά τα σκορ. Αυτό είναι το κυριότερο. Και στην επίθεση προσπαθεί να χρησιμοποιήσει περισσότερο χρόνο στην επίθεση των 24 δευτερολέπτων. Αυτή για μένα είναι η μόνη διαφορά. Θα συμφωνήσω ότι επιθετικά υπάρχει τεράστια διαφορά σε ό,τι αφορά την κίνηση, στον τρόπο που άλλαζε μπάλα, που μεγαλώνει το γήπεδο. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός, ο περσινός και ο προπέρσινος ήταν καλύτερος σε αυτό το κομμάτι. Αυτό τώρα στη λεπτομέρεια, ότι αν ήταν το ταβάνι του, φάνηκε. Αυτό θα φανεί στο τέλος. Αυτό σίγουρα θα φανεί στο τέλος, αλλά επί εποχής του coach Μπαρτζόκα, ο Ολυμπιακός έπιασε την καλύτερη του απόδοση στο Final Four του Λονδίνου. Δεν ξέρω αν αυτό μπερδεύει ή σημαίνει κάτι. Οι κύριοι στο στούντιο σπίτι. Σπίτι Α και στο σπίτι Β. Ναι. Αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός πάει να παίξει αυτό που είπε ο Στέφανος, με χαμηλότερα σκορ. Όταν παίζει με χαμηλότερα σκορ, και επειδή ξέρουμε πώς δουλεύουν οι Έλληνες προπονητές στη λογιστική, είναι ότι παιδιά τα δίνουμε όλα πίσω και λιγότερα πράγματα μπροστά. Περισσότερο Σπανούλης υπάρχει στο παιχνίδι του Ολυμπιακού playmaker πλέον από ό,τι ήταν πριν. Εγώ επιμένω, διαφωνώ μάλλον με τους coach. Ο Σπανούλης playmaker είναι, ή playmaker που σκοράρει είναι. Point guard που σκοράρει. Ποιους coach τώρα, γιατί έχουμε μπερδευτεί εδώ. Γιάννης, ο Στέφανος, τα πτυχία. Τους coach του Ολυμπιακού. Πώς είπατε? Τους coach του Ολυμπιακού εννοείς? Γενικώς. Γενικώς. Ο Σπανούλης δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Εκτός από ένα scoring, να το πω με Αμερικάνοι, ένα scoring point guard. Ένα point guard που σκοράρει. Μάλλον πρώτα σκοράρει, μετά πασάρει. Υπάρχουν και αυτοί γκάρ. Οι αλλαγές είναι αυτές. Ο Σφερόπουλος προσπαθεί να δέσει την αμυνά του, να κατεβάσει τα σκορ. Άρα αυτό που ο Στέφανος φυσικά εσύ και το ανέλησε και περισσότερο και πιο επιστημονικά. Λιγότερες κατοχές πλέον για τον Ολυμπιακό. Περισσότερο 5-5. Το ελεύθερο σουτ πλέον στα 5 δεύτερα ή 10 δεύτερα δεν είναι το καλό σουτ. Ο Ολυμπιακός προσπαθεί να κινήσει περισσότερο την μπάλα. Αλλά το περίεργο της ιστορίας είναι ότι φτάνοντας σε ένα παιχνίδι, το σημερινό, αυτό που είπε ο Γιάννης, και το είπα και εγώ νωρίτερα, θύμισε πάρα πολύ τους αγώνες με τον Παναθηναϊκό. Φαίνεται ότι ακόμα δεν υπάρχει λύση, αλλά νομίζω ότι είναι σαφές πως η λύση είναι μέρος του προβλήματος. Είναι τι έχει γύρω του ο Σπανούλης. Και όσο ο Ολυμπιακός δεν θα έχει ένα παίχτη ρακέτας. Όχι μόνο ο Σπανούλης, γιατί η συζήτηση είναι για τον Σφερόπουλο και τον Μπαρτζόκα. Ο Σφερόπουλος και ο Μπαρτζόκας το τι έχουν. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή ο Σφερόπουλος διαχειρίζεται το ομάδα του Μπαρτζόκα πάντως. Έτσι. Δεν έχει σημασία ποια είναι. Απλά δεν είναι οι παίκτες του Σπανούλη, είναι οι παίκτες των προπονητών. Ναι, τώρα πάει να παίξει ένα πιο αμυντικογενές μπάσκετ. Αν υπάρχει κάτι τέτοιο, που για μένα στο μπάσκετ είναι δύσκολο να το λέμε αυτό, ότι άμυνα επίθεση. Είναι ένα ενιαίο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός τώρα πάει να κατεβάσει τα σκορ ξαφνικά. Ικανοποιείται με παιχνίδι 70-75 πόντων. Και μπορεί να κερδίσει με 70-75 πόντους. Γι' αυτή είναι σαφής αλλαγή. Για ένα δόση το οποίο έχει φτιαχτεί να κερδίζει, να παίζει άμυνα σίγουρα, αλλά να φτάνει και τους 80, να μπορεί να κερδίσει με 80. Το λέω πολύ απλά για να είναι και περισσότερο έτσι κατανοητό αυτή την ώρα. Νομίζω ότι υπάρχει αλλαγή πλάνου, αλλά το ταβάνι είναι το ίδιο. Γιατί είναι οι ίδιοι παίκτες. Όσο και να αλλάξει το πλάνο, όσο και να το φέρεις πέρα δόθε,
Αυτή η ομάδα έχει φτιαχτεί και έχει δουλευτεί, γιατί μην ξεχνάμε ότι είχε ένα πολύ καλό προπονητή ο Ολυμπιακός πριν, ο οποίος είχε μια συγκεκριμένη φιλοσοφία. Αλλάζει λίγο τη φιλοσοφία, αλλάζει το πλάνο μεν, αλλά τελικά είναι ίδια. Το ταβάνι, στο τέλος της ημέρας, εγώ θα επιμένω, ό,τι και να πούνε οι προπονητές, το ορίζουν οι παίκτες. Με το ρόστερ που είχε ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή, το ταβάνι του ήταν και είναι το ίδιο. Απλά είναι αυτό που λέμε, θα πήγαινε στο στόχο από άλλο δρόμο. Πάει στον ίδιο στόχο. Ή θα φτάσει εκεί που θα φτάσει, αλλά θα φτάσει για μένα είτε με τον Μπαρτζόκα είτε με τον Σφερόπουλο, όπου φτάσει ο Ολυμπιακός, θα έφτανε δηλαδή και με τον ένα και με τον άλλον. Δεν έχει αλπέσει το ταβάνι, γιατί είναι ίδιο τελικό. Και στο τέλος οι παίκτες ορίζουν το παιχνίδι. Φτάσει όσον αφορά το υψηλότερο σημείο. Το αν θα φτάσει πιο χαμηλά δεν είναι πάντα ίδιο. Το υψηλότερο σημείο. Ναι, γι' αυτό εγώ επιμένω ότι όπου και να φτάσει ο Ολυμπιακός, είναι αυτό το οποίο ήταν το ταβάνι από την αρχή. Δηλαδή δεν το ανέβασε κάποιος ή αν πάει πιο κάτω δεν το κατέβασε κάποιος. Το ρόστερ, οι παίκτες, επιμένω, είναι το 70% σε μια ομάδα. Όταν αυτή τη στιγμή δεν μπορεί ο προπονητής, δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο εκτός από να ετοιμάσει την ομάδα. Μέσα στο παιχνίδι, ότι θα κάνει ο παίκτης. Κρίνει ένα παιχνίδι. Και το ρόστερ του Ολυμπιακού έχει συγκεκριμένες δυναμικές και συγκεκριμένες αδυναμίες. Δεν αλλάξει. Αν τώρα ο Σφερόπουλος έρθει και πάρει ένα ψηλό, γιατί γι' αυτό συζητάμε τώρα, και αλλάξει τις ισορροπίες, ναι, αλλάζει και το ταβάνι. Σαφές είναι αυτό. Αλλά με αυτό το ρόστερ για μένα αυτό το ταβάνι είναι στάνταρ. Δεν θα πέσει ούτε θα ανέβει. Μάλιστα. Ο Γιάννης. Γιάννη, βλέπεις το τένις ή μας ακούς? Ναι, εγώ και με πολύ προσοχή και μπορώ να πω ότι έχω ψήγματα που συμφωνώ και με τους δύο. Δηλαδή συμφωνώ ότι ο Ολυμπιακός του Μπαρτζόκα έκανε κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνει ο Ολυμπιακός του Σφερόπουλου και είναι αυτό που είπε ο Στέφανος. Δηλαδή ότι υπήρχαν μάτς, ειδικά στο Final Four στο Λονδίνο, που χτύπαγε στα πρώτα 8 δευτερόλεπτα, κάτι που δεν επιδιώκει και πάρα πολύ ο Ολυμπιακός του Σφερόπουλου. Επίσης, συμφωνώ με αυτό που λέει ο Τάσος, ότι οι παίκτες, επειδή είναι και αυτή η επιλογή, δεν μπορεί να παίξει πολύ διαφορετικά ο Ολυμπιακός. Απλά ο Σφερόπουλος έχει και κάποια εργαλεία τα οποία ατυχώς για τον Μπαρτζόκα δεν πρόλαβε να εργαστεί μαζί τους. Και μιλάω για τον Ντάρντεν, που ήταν ένας παίκτης που έλειπε από την εποχή που τραυματίστηκε ο Λό. Δηλαδή ένας παίκτης να σταματάει αμυντικό περιφερειακό, γιατί πέρσι ο Ολυμπιακός κατάφερε να φτάσει μέχρι το 5ο μάτς με τη Ρεάλ χωρίς να έχει ένα καθαρά παίκτη αμυντικό στην περιφέρεια, και γι' αυτό δεινοπάτησε από όλους τους γκάρ που αντιμετώπισε σε όλη την πορεία. Άρα λοιπόν ότι ο Σφερόπουλος επικέντρωσε στην άμυνα είναι ότι το επιτρέπει και το ρόστερ και κάποιοι παίκτες. Δηλαδή ο Ολυμπιακός δεν είχε Λαφαγέτ και Ντάρντεν πέρσι. Και τους πήρε το καλοκαίρι, δηλαδή τους χρειαζόταν και τους πήρε. Εντάξει, δεν τους πήρε ο Σφερόπουλος, ήταν ο Μπαρτζόκας προπονητής, αλλά υπάρχει τόσο ο Σφερόπουλος τους κοουτσάρει όλη τη χρονιά και οφείλει να αξιοποιήσει. Δηλαδή όταν έχεις το Ντάρντεν, καταλαβαίνεις ότι έτσι πρέπει να αξιοποιήσεις. Πιστεύω εγώ ότι ο φίλος που το έγραψε στο μήνυμα παρασύρεται από το γεγονός ότι επί Μπαρτζόκα ο Ολυμπιακός ήταν πιο θεαματικός. Εγώ θεωρώ ότι επί Μπαρτζόκα ήταν πιο θεαματικός γιατί κυκλοφορούσε πολύ πιο γρήγορα την μπάλα, δεν την κρατούσε πάρα πολύ στα χέρια του Σπανούλης και γενικά αν ήταν σε καλή μέρα ο Ολυμπιακός δεν ήξερε από πού σου ερχότανε. Επειδή πάντως έψαχνα λίγο τα νούμερα, ο Ολυμπιακός έχει μια διαφορά, δεν είναι το απόλυτο νούμερο στους αριθμούς, η ειδική στατιστική έπρεπε να είναι η πόντι ανακατοχή. Θα πρέπει να κοιτάξουμε, τώρα δεν είναι ευκαιρία. Πόντι ανακατοχή επίθεση, πόντι ανακατοχή άμυνα, σε απόλυτα νούμερα. Ο Ολυμπιακός έχει μια διαφορά 3 πόντων σε σχέση με πέρσι. Έβαζε 3 περισσότερους, δεχόταν 3 περισσότερους. Φέτος βάζει 3 λιγότερους, δέχεται 3 λιγότερους. Αυτό νομίζω ότι αντικατοπτρίζει πλήρως την εικόνα. Την αλλαγή των κατοχών και τίποτα περισσότερο, νομίζω. Και έχει να κάνει κυρίως και με τον τρόπο παιχνιδιού στο σετ, πιστεύω, στο μισό γήπεδο. Και αυτό θα παίξει ρόλο σε μάτς σαν το σημερινό. Δηλαδή, ομάδες σαν τις σημερινές, δηλαδή που έχουν ψηλούς, που μπορούν να συμβάλλουν με τη δύναμη μέσα και να έχουν πρόβλημα οι συγκεκριμένοι ψηλοί του Ολυμπιακού, ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να σε αντιμετωπίσει το 5-5 τόσο καλά, όσο θα σε αντιμετώπιζε παίζοντας λίγο πιο γρήγορα. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να πει κανείς, να συμφωνήσει εν μέρη με αυτό που είπε ο φίλος. Ότι ίσως το ταβάνι ήταν περισσότερο για αυτό το λόγο. Πάντως το ταβάνι του Ολυμπιακού και φέτος είναι πολύ ψηλό. Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή παίζει σαν μια ομάδα Final Four. Μα είναι μαζί με την Τζεσικά, άσχετα. Είπαμε το σημερινό δηλαδή ήταν φυσικό να συνεχίσει και μπορεί να. Κακό δεν είναι ποτέ να κερδίζεις. Έτσι. Είναι ένα αποτέλεσμα που είναι μέσα στη φυσιογνωμία της μάχης.
Δεν νομίζω, δηλαδή, τώρα εμείς εκθιάζουμε την ΕΦΕΣ και τη δουλειά του Ιβκοβιτς. Μην ξεχνάμε ότι η ΕΦΕΣ πήγε και διασύρθηκε την προηγούμενη εβδομάδα, έφαγε 109 πόντους και έφαγε 60 τόσους στο ημίχρονο. Δηλαδή όλα αυτά μην τα αλλάζουμε κάθε εβδομάδα με βάση μόνο ένα αποτέλεσμα. Ναι, σωστό. Έτσι. Και αυτό που πρέπει να πούμε, γιατί είναι πολύ μεγάλη συζήτηση, ο Ολυμπιακός ήταν εξίσου καλή ομάδα όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία. Το μοναδικό του πρόβλημα που πλήρωσε ο προηγούμενος προπονητής ήταν τα μάτια με τον Παναθηναϊκό. Τα οποία παρεμπιπτόντως δεν κρίθηκαν από την άμυνα. Δηλαδή δεν κρίθηκαν επειδή ο Ολυμπιακός έτρεγε 80 πόντους. Ναι, όχι, ήταν το πώς αντιμετώπιζε το πώς αντιμετώπιζε ο Παναθηναϊκός τον Ολυμπιακό σε επίπεδο άμυνας. Ναι, ήταν ότι η επίθεση του Ολυμπιακού από τη στιγμή που κάποια βασικά του, όπως για παράδειγμα ο Σπανούλης, ήταν εγκλωβισμένος, ο Σπανούλης, εγώ πίστευα φέτος με τον Παναθηναϊκό θα έχει μεγαλύτερο πεδίο δράσης γιατί λείπει ο Λάσμε. Ο Λάσμε έδειξε και πάλι σήμερα πόσο σημαντική βοήθεια είναι σε μια άμυνα που θέλει να μαρκάρει το Σπανούλη γιατί του κόβει την προοπτική διείσδυση. Γι' αυτό ας πούμε ο Παναθηναϊκός είχε κάποια εργαλεία τα προηγούμενα 2 χρόνια έτσι όπως είχε γίνει δηλαδή που μπορούσε να το σταματάει το Σπανούλη. Και φάνηκε και σήμερα με το Λάσμε. Μιας που είπες Παναθηναϊκό, να περάσουμε και λίγο στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής, έτσι περισσότερο στο μάτι το αυριανό, να κάνουμε τη σύνδεση. Καταρχήν να ρωτήσουμε την Νίκη για τον Κίστ. Ορίστε, αν θα παίξει. Ναι. Τελευταία στιγμή λένε. Ας πούμε ότι θα παίξει. Ας πούμε ότι θα παίξει. Ωραία. Γιατί δεν βγαίνουν. Για τον Κίστ. Για τον Κίστ, ναι. Μπορεί ρωτάει ο Ηλίας και απαντάει όποιος θέλει. Μπορεί ο Παναθηναϊκός να τερματίσει τη δεύτερη θέση του ομίλου. Καταρχάς να πω λίγο τι έχει ο Παναθηναϊκός. Να μας πει καταρχήν τι έχει ο Παναθηναϊκός. Ο Σλότερ είναι έξω προς αγώγος. Ο Ποχορίδης και ο Γιάνκοβιτς επιστρέφουν. Ο Ποχορίδης, να θυμίσω, έλειπε 1 μήνα με θλάσσης. Ο Γιάνκοβιτς σχεδόν 2 εβδομάδες με γόνατο. Ο Παπάς έκανε εγχείρηση σκολικοειδίτιδα. Θα λείψει κάποιο καιρό και ο Μαυροκεφαλής κάνει ατομικό πρόβλημα. Αυτά τα ολίγα. Συν τον Κίστ, έτσι. Ναι. Αν μπορεί να βγει δεύτερο συνέχεια. Παίζουν αύριο ο Αρόγιο και ο Αρσλάν. Ναι, μια χαρά παίζει ο Αρόγιο. Για τον Αρσλάν δεν ρώτησα. Η αλήθεια είναι, αλλά για τον Αρόγιο που ρώτησα παίζει. Πού μπορεί να φτάσει ο Παναθηναϊκός φέτος, Γιάννη? Για να φτάσει πρέπει να κέρδισει εκτός έδρας. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορεί να πάρει τη δεύτερη θέση έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή. Γιατί επαναλαμβάνω, αν έρθει ο Λαβάλ και αλλάξει κάποια πράγματα στη φυσιογνωμία του που δεν νομίζω ότι μπορούν να αλλάξουν πολλά, ο Παναθηναϊκός καταρχήν ας κρυφθεί στα play-off και δεν βλέπω ότι μπορεί να πάρει τη δεύτερη θέση. Συμφωνώ με την Νίκη ότι η ομάδα που δεν κερδίζει εκτός έδρας δεν μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω από το να περάσει. Καλά, ναι. Έτσι, τώρα μάγος δεν είναι κανείς. Λέμε με αυτά που έχουμε δει μέχρι τώρα. Όχι, μέχρι τώρα, ναι, εννοείται. Όχι, γιατί κρίνομαστε για ότι... Να ρωτήσουμε... Τότε να πάνε στο Χορταρέα να πάνε. Όποιος θέλει να του πούμε τι θα γίνει, να πάει στο Χορταρέα καλύτερα. Εντάξει, να δούμε και τον Λαβάλ τι... Νομίζω θα πεις θα δούμε και τον Χορταρέα. Να δούμε τον Λαβάλ πώς θα γίνει. Αλλάζουμε τα πάντα από ένα παίκτη. Το Λαβάλ θα το δούμε. Δεύτερη. Αν ανακοινωθεί, 8η αγωνιστική. Δηλαδή τώρα είμαστε την 5η σε 3 μάτσα. Θα έχει προλάβει λοιπόν να γνωρίσει. Θα έχει προλάβει. Ναι, πάντως με αυτά τα προβλήματα το μάτι είναι πολύ δύσκολο για τον Παναθηναϊκό. Έτσι, γιατί η Γαλατά είναι ομάδα που έχει περάσει τόσα πολλά που είναι στους τύπους βρεγμένος στη βροχή, δεν τη φοβάται. Αυτό. Είναι πολύ επικίνδυνο γιατί ακριβώς δεν καταλαβαίνει. Τι έχει περάσει δηλαδή, φέτος άλλαξε πάλι παίκτες, από πέρσι έχει ξεκινήσει αυτό. Διαλύθηκε η ομάδα, τιμωρία, κινηματογραφικά. Χρειάστηκε να παίξει με 2 παίκτες να έχουν τροφική δηλητηρίαση. Και πέρσι που τσακίστηκαν 6, χάσαν τη σεζόν. Είναι η πρώτη φορά που παίζει η Παναθηναϊκός Γαλατά. Ναι, στην ιστορία της EuroLeague Devotion. Να τα λέμε και αυτά. Βέβαια. Και για να πάμε και στο quiz, το οποίο δεν έχει αναφέρει καθόλου. Μια φορά στην αρχή το πέταξες. Τώρα ήθελα να πω το αποτέλεσμα. Ήθελα να πω το αποτέλεσμα. Τι ψήφισες? Ναι. Τι θα ψήφισες? Χρειάζεται ενίσχυση στη θέση 5 Ολυμπιακός, είναι το ερώτημα του quiz. Τάσο. Μία ώρα το ανέλυε. Από πέρυσι πατάω ναι. Ναι, όχι. Από πέρυσι πατάω ναι, αυτό πήγα να πω. Ναι, εγώ πάντα από πέρυσι ναι. Από πέρυσι δηλαδή έχω απαντήσει αυτό το ερώτημα. Και εγώ. Δεν νομίζω ότι τώρα. Καταγγελία. Ωραία. Νίκη. Ο Γιάννης να πει. Γιάννη. Εγώ να πω ότι τώρα... Τι να πεις, έλα Γιάννη. Ναι ή όχι, λέει, 2 κουμπιά είναι. Τι να σου βγάλουμε.
η απάντηση είναι ότι επειδή περνάει τον Παθόν το τάραχο στο 4 φέτος, Ναι. πιο πολύ χρειάζεται ένα 5 που να μπορεί να παίζει 4 ή ένα 4 που να μπορεί να παίζει 5 παρά ένα 5. Πιο εύκολο είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι. Τώρα μην πω τριάρι εγώ και τους ξεκάνω, ναι. Άρα τώρα θα πατήσεις ναι ή θα κουμπί. πατήσεις όχι. Ποιο κουμπί από τα δύο να πατήσουμε για σένα? Απλά ό,τι να είναι για τον Ολυμπιακό να είναι πάνω από 2-5 γιατί είναι υπερβολικά κοντός, ρε παιδιά. Εντάξει. Ότι είναι πραγματικά κοντή ομάδα. Γιάννη, δεν παίρνει σπίτι, ναι ή όχι? Ο Ντάρντε είναι κοντός παίκτης. Γιάννη, Ο έλα, Πέτκο είναι πες. κοντός. Τάσο θα κάνει τέτοιο, θα ξεγλιστρήσει. Άστο, μην του μιλάς. Όχι, εγώ δεν είπα. Εγώ είπα θα Δεν έπαιξα. έχει τέτοιο όχι. κουμπί, ρε φίλε, ναι ή όχι? Η ερώτηση λέει αν Α. δεν χρειάζεται ενίσχυση στη θέση 5 Ολυμπιακός και έχει ένα ναι και ένα όχι. Πάτα ένα κουμπί. Βάλε και εσύ ένα στη για να μέση, πάνε και οι άνθρωποι να Θεοσάκη. κοιμηθούν. Ωραία, αν σου έλεγα στο 4, τι έπρεπε να πατήσω, ναι ή όχι. Ωραία, Γιάννη. Οπότε όχι, λες ότι θέλεις το 4, όχι. Όχι, Πάτε από το όχι, Γιαννάκη Νίκη. λοιπόν. Νίκη, Ναι, Βελόπουλος. γιατί Ναι, όχι. εγώ Το ψήφισα πληρώνει όχι. ο κόσμος. Τι είπε ο κόσμος? Είπε ναι σε 52-48. Δηλαδή είναι πολύ Ωραία, ωραία. εικόνα. Α, τίποτα, Όχι, μικρή είπε. διαφορά. Άλλα βλέπετε. Έχει αλλάξει. Ναι. Πριν από λίγο, εφόσον αλλάζει κάθε. Μήπως το άλλαξες εσύ κάθε και τα λίγο. αλλάζεις. Νομίζω να ότι η τσεκάρω. εκστρατεία τρομοκράτησης του Όχι, κοινού όχι. έπιασε τόπο. και Για τον νόμο, για τον Όχι, όχι, νόμιμο. 52% όχι. Για ξαναπέτα, Εντάξει, όταν το ρε, έβλεπα εγώ ήταν 50% ναι, οπότε αυτό σου λέω. Αλλάζει. Μαζί με τον Γιάννη τώρα Είναι έχουν τσίμα τσίμα γίνει και η 50 ψήφη. νομίζω Είναι που τσίμα. Ο Γιάννης πήρε Και στο λαιμό του 53%. κόσμου. Τώρα σου λέμε πως θέλουμε και τεσσάρι. Κοίταξε, Ανοίγεις δουλειές, Γιάννη. όχι το 4, εγώ σας εξηγώ και πάλι γιατί το είπα έτσι. Γιατί είναι και οι τρεις, ειδικά οι δύο ας πούμε είναι συνέχεια στα pitch, ο Πέτουι Απ' με τα τη μέση pitch, του. εκτός είναι. Ναι. Ανά πάσα στιγμή ο Πέτουι μπορεί με την κύλη αυτή να γίνει, ξέρω εγώ, να τον ενοχλήσει και ο Πρίντεζης από πέρσι ταλαιπωρείται συνέχεια. Δηλαδή δεν είναι κάτι που... Είναι και ανάγκη, εντάξει. ναι. Κάναμε λάθος, άλλαξε πάλι το. Ναι, Λοιπόν, εντάξει, κάπου τώρα να το αυτό κλείσετε το λέω, όμως. μα το λέω, Φανερά ούτε σε επηρεασμένος. αυτό δεν μας συνοηθούμε Πού, τόσα χρόνια. είμαστε με πού είστε κουμπάρι, γνωρίζεστε από παιδιά, πού. Φανερά επηρεασμένος ο κόσμος από Από την ποιον? άποψη του Τάσου Μαγουλά. 60-40. 60-40. Το κλείσατε. 60-40. Γιάννη. 60-40, ναι, τελειώνει. Εντάξει, Έχει διαφορά. 431 ψήφοι, ναι, περίπου 300. Λήξτε το εδώ, σφύρα το. Έληξε. Ναι, το έχω τελειώσαμε, σφυρίξει, δεν τελειώσαμε. γίνεται, γιατί τώρα θα Τελειώσαμε. κάνουν νέο refresh. Ισχυρή. Και επειδή ο Ολυμπιακός έχει 6 ξένους, αυτοί που ψηφίζουν να πάρει πρέπει να μας πούνε και ποιος θα φύγει, έτσι. Ναι, και Γιατί να μην σου να πούνε Δεν να έχει να άλλο πληρώσουν κουμπάκι. καθόλου χάρτη. Ναι. Γιατί- Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να το αναλύσουμε πολύ. Γνώμη, έτσι. Νομίζω ότι ο Πετουέι δεν είναι παίκτης ο οποίος θα κοστίσει αν λείψει από τον Ολυμπιακό. Πριν λέγανε άλλοι ότι θα κοστίσει. Λοιπόν, ο κάθε άνθρωπος Ναι, έχει την δεν άποψή νομίζω ότι του. είναι Τώρα μην αλλάζουμε πάλι. Μην τα Όπως λέει η αλλάζουμε. διαφήμιση, 29 προπονητές είναι στον Πέτουι. Θα το βάλουμε ερώτημα την άλλη εβδομάδα. Οχ. Την άλλη εβδομάδα θα σας έχω μεγάλη έκπληξη. Τι θα κάνεις? Από πού θα βγει? Τι θα κάνεις? Διαστημόπλαιο. Όχι. Θα δείτε κάτι μοναδικό, σας το υπόσχομαι την άλλη εβδομάδα. Ωραία, ωραία. Εγώ πάντως, παιδιά, πάλι στα λόγια μου ήρθατε, στο 4 δηλαδή. Νάτος, θα φύγει νάτος, παίκτης. Λοιπόν, και παραλαμβάνω ότι επειδή ο Πέτουι έχει στην ουσία υποτιμηθεί πάρα πολύ, εγώ τον Πέτουι θα το σκεφτόμουν να τον αλλάξω αν ήμουν προπονητής, μόνο επειδή έχει το πρόβλημα στη μέση του, για άλλο λόγο. Έτσι. Εντάξει. Δηλαδή, όταν έλειπε ο Πρίντεζης τόσο καιρό, την έβγαλε παλικαρίσια την κατάσταση. Σωστό. Έτσι και παίζει και τρομερές άμυνες και έχει παιχνίδια που έχει ξεκολλήσει και επιθετικά τον Ολυμπιακό. Εντάξει, δεν είπαμε ότι είναι ο... Πάντως δεν θα προτιμούσα τον Άντιτς, άμα το παντική. Μα δεν Όχι, εκεί το πήγες εσύ, πολύ ωραία. Αδιάτικα, τώρα Άστο να τώρα μας 2 το πρωί, μα δεν το πήγαμε. Καληνύχτα, πουθενά. Γιάννη και τέτοια. Τα είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Θα ήταν και ο Τάσος και ο Γιάννης και όλοι εδώ. Εντάξει, Η αλήθεια είναι πάντως ότι ο Άντες θα παρατούσε τους Hawks με το Σερήνικον για να έρθει να παίξει στον Ολυμπιακό. Αντί του Πετουέι. Καλά, εντάξει, δεν τους έχει βαρεθεί κιόλας. Δεν είναι ότι έχει φάει τα χρόνια του στο NBA. Ειρωνικά το λέει. Τι Πιστεύω ότι ειρωνικά, ο ότι δεν θα το Πετουέι πρέπει να άφηνε. παίξει μεταξύ Ατλάντας, κάπου εκεί θα πάει η Ατλάντα ή Σικάγο, κάπου εκεί θα πάει να παίξει του χρόνου λογικά. Κάπου για εκεί είναι. Τέλος πάντων. Εντάξει. Όχι, επειδή ο κάθε παίκτης για μένα έχει Με το Ραντούλη ο σε καθένας έχει τη θέση, το επίπεδό του και τη θέση του. Ένας καλός παίκτης, χρήσιμος παίκτης, αλλά ταπεινή γνώμη δεν είναι αυτό το επίπεδο. Είναι ένα Πέτουγο είδες βοηθητικός τώρα, ναι. σε αυτό το επίπεδο. Και δεν νομίζω ότι παίρνεις ξένους για να είναι βοηθητικοί ή να είναι καλά παιδιά. Μόνο. Πρέπει να σου κάνουν και καμιά δουλειά. Εγώ να σας Περισσότερες κάνω από μια μια δουλειά, πρόταση. Θέλετε να φτιάξετε. Πείτε ότι είστε όλοι προπονητές. Πολύ ωραία. Και ο Γιάννης στο παιχνίδι. Εγώ δεν είμαι. Εγώ δεν θέλω να είμαι. Επίσης, Τώρα ομάδες μην θέλουν αρχίσετε, παράγοντες. μην γίνεστε Δεντόπουλος. Συγγνώμη Γιάννη. Λοιπόν, να κάνετε ένα ρόστερ.
ταπεινό, δικό σας. Το φτιάχνουν οι διοικήσεις. Ναι, είστε διοίκηση, κάθε τους coach. Τι ακούμε τώρα εδώ. Όχι, για να δω σε πόσους θα συμφωνήσετε. Αυτό θέλω να δω. Πάρω τα χαρτιά, να μετρήσω, να δω τι γίνεται. Πάρτε την Ευρωλίγα, τη φετινή. Μπορείτε. Θα το κάνουμε. Όλα αυτά είναι και συναρτήσεις των χρημάτων που δίνεις, έτσι. Είμαι large, πάρτε. Πάρτε, σας μοιράζω. Θα κάνουμε άσκηση, θα βγάλουμε συγκεκριμένο budget. Κυρία, εγώ μπορώ να φέρω ξένους από που να μην παίζουν Ευρώπη. Όχι, συγγνώμη, κύριε, δεν γίνεται. Είμαι αποκλεισμένος να φέρω μόνο από εδώ κάτω. Άμα έχουν συμβόλαιο, κοίταξε. Άμα έχουν συμβόλαιο, όχι. Άμα όχι. Ναι, εντελώς, ελεύθερους μιλάμε. Σε κανονική τιμή, όχι θα μου το φέρεις με 50 ευρώ. NBDL ή οτιδήποτε. Ωραία, θα κάνουμε fantasy εδώ μέσα. Fantasy draft στην εκπομπή. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ για την παρέα. Γιάννη, μπορείς να συνεχίσεις να δεις το τέννις. Βάλε τώρα ξανά τη... Δυνάμωσε, να ακούς κιόλας. Τώρα βλέπω Williams. Σερένα Williams. Φαντάσου πόση ώρα μιλάμε. Τελειώσαν τα σετ όλα. Όχι, μάλλον είναι η ανασκόπηση που κάνει με το Βιλάντερ. Μάτς, πώς το λένε τάδε, αυτό το διεκδικητή του Βιλάντερ. Οπότε το περνάνε, το πασαλίβουν το περνάνε γρήγορα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε, άντε. Γεια σας. Χαιρετάμε γενικά. Χαιρετάμε γενικά, νομίζω. Γεια σας όλους. Γεια σας όλους. Γεια σας, Τάσο, Γιάννη, Κώστα, Μαρία. Φτάσαμε τους 50 πρώτη φορά. Οπότε καλό ήταν. Ωραία. Καλό βράδυ, ραντεβού την επόμενη Πέμπτη. Γεια σου, Τάσο. Καλό βράδυ. Γεια σας. Γεια σας. Ignorance is your new best friend.